Ας ξεκινήσουμε με τις θεατρικές παραστάσεις που είδαμε τις προηγούμενες μέρες. Και όταν λέω είδαμε, εννοώ τον Ίδραμα, Αλέξανδρο Εφρεμίδη, και τη Μάγια Τρίπιν Μέη. Οι οποίοι... Ψάχνεις το επιθετό μου. Ναι. Ποιο είναι? Και καλό θα ήταν να... μην το πούμε. Μπορείτε να μαντέψετε. Όπως Τρυπούλου, μαντέψαμε. Τρυποπούλου, Τριμαΐου, Τρυπονίδου. Τρυπημαΐου, Οπότε... Τρυπημαΐουίδη. Ωραία. Τρυπημαγελίδη. Ο πατέρας μου είναι από την Κρήτη. Θα δώσω αυτό το... Τρυπημάκι. Τρυπημάκι. Έλα, τι μπορεί να είναι? Τούρου που έχει στο Instagram? Yes. Τρυπάκι. Το πιο πιθανό δεν είναι Ωραίο θα τρυπάκι. ήταν το τρυπάκι, αλλά κοντά είσαι. Πρόσεξε, αν έπαιρνα τρυπάκια και ήμουνα και αλήτησα και ήμουνα και από την Κρήτη, πώς θα με λέγανε? Υπάρχει λέξη αλήτης στα κριτικά. Αλήτησα που Το έβαλα εγώ, είναι αλήτησα. από την Κρήτη και παίρνει τρυπάκια. Οποιαδήποτε κριτική φοιτήτρια στο Απιθύτα. Ναι, πραγματικά. Ναι. Την αλήτησα πώς θα την πούνε στην Κρήτη? Ότι είσαι εσύ ένα... Error. Είσαι ένα... No response. Δεν έχω τίποτα να πω. Που είναι πολύ σπάνιο για μένα. Τι σκατά. Υπάρχει τρόπος που λένε οι κριτικοί τους αλήτες, αλήτησες? Όχι, προφανώς. Αλλά προσπαθώ να σας βάλω να πείτε το άκι στο τέλος. Οπότε... Το άκι το έχουμε, το κρατήσαμε. Ωραία. Και πάρε και την αλήτησα. Πώς θα μπει το άκι? Αλητάκι. Ναι, αλλά παίρνω και τρυπάκια. Τρυπαλάκι. Όχι. Τρυπαλιτάκι. Ναι. Τρυπαλιτάκι. Ναι, Πολύ νομίζω ότι δύσκολο, δεν με δουλεύει. το podcast μας έγινε το Ρουκ Ζουκ, ας πούμε. Και είμαστε αυτοί που μπαίνουν στο Τάσο, Λούμπεν. Συγγνώμη, Να σου πω. εσύ την προηγούμενη φορά μας έχεις βάλει να μαντέψουμε τι σκατά μπορεί να είναι ταινία Shaolin Soccer. Και έρχομαι με το δεύτερο μέρος της ιστορίας. Τέλεια. Fuck you. Μπορώ να βάλω quiz για το ποιο είναι το επιθετό μου? Οκ. Περνάει. Συγγνώμη, περνάει. όμως έλεγες Περνάει, ότι είναι. δεν θα το κόψω. Ναι, μην τυχόν. Αλλά έλεγες ότι είναι από την Κρήτη αυτή η αλήτησα. Ναι. Αλιτάτσι. Μπρο. Ντα. Κακό, Πώς δεν το σκέφτηκα. Πραγματικά, μπορώ. Εγώ φταίω. Λοιπόν, πέστε λίγο για τα θεατρικά που πήγατε. Νίξ ήταν μια σουρεαλιστική παράσταση του Νιάρου, ο οποίος είναι φοβερός καλλιτέχνης. Για μένα τον θαυμάζω πάρα πολύ. Είναι νομίζω από τα πιο ταλαντούχα καλλιτεχνά αυτής της γενιάς. Γράφει φοβερή μουσική. Είχε γράψει επίσης και πέρυσι για την όπερα του Οικονομίδη. Σπιρτόκουτο. Το Σπιρτόκουτο. Μπράβο, είχε γράψει τη μουσική, το οποίο ήταν επίσης φοβερή εμπειρία. Δεν ξέρω αν πήγατε να το δείτε. Τέλος πάντων, φοβερή εμπειρία το πώς να ακούσεις σε όπερα «Γαμώ το σπίτι σου». Εξαιρετικό. Okay. Όλη η παράσταση βασίζεται σε συνειρμούς. Ήτανε και αυτοσαρκαστική και κοροϊδεύε πολλά πράγματα της τωρινής εποχής και της επικαιρότητας, αλλά ταυτόχρονα δεν είχε νόημα, όπως είπε και ο ίδιος ο Νιάρος, το διάβασες στο σκουνάκι σου. Ναι. Δεν έχει νόημα να κάτσεις να βγάλεις νόημα από αυτήν. Προκαλούσε πολύ γέλιο, σε γέμιζε πάρα πολύ, ήταν πάρα πολύ πλούσια αισθητικά. Δηλαδή άκουγες πολύ πλούσια μουσική, πολύ όμορφα σκηνικά. Ο Νιάρος τα έδωσε όλα. One man show μαζί με τους μουσικούς του. Γνωρίζεις τον Bob Branham? Όχι, αλλά σε λίγο μπορώ να τον γνωρίσω. Σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα μπορώ. Μισό να θυμηθώ, γιατί... Ναι, τώρα μου διαφεύγει. Κάτσε Τάσο, γνωρίζεις τον Bob Branham? Νομίζω. Το Inside που είχε κάνει. Και είναι ωραία. Λοιπόν, είναι stand-up comedian, αρκετά γνωστός, ρε παιδί μου. Που κάνει και πολύ με τη μουσική και τα λοιπά. Εγώ το προφέρω αλλιώς. Μπέρναμ, θα έλεγα. Αυτός. Ναι. Εκεί συμφωνούμε. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, είναι δύο γράμματα. Λοιπόν,
θεωρώ ότι είναι ο Έλληνας, δηλαδή αν σου αρέσει αυτό που κάνει, δες οπωσδήποτε το insert. Αυτό είναι πολύ σοβαρό που είπες τώρα. Ναι. Δηλαδή ο Bob Burnham είναι ο Νιάρος. Όχι, sorry. Το αντίθετο. προφανώς. Ο Έλληνας, τέλος πάντων, ο Bob Burnham είναι ο Νιάρος. Αυτό είναι πάρα πολύ, πολύ σοβαρό Ναι, statement. είναι. I know. Γιατί μιλάμε για τον Bob Burnham που είναι ταλεντάρα. Και ο Νιάρος. Έχει αλλάξει το stand-up comedy παγκοσμίως, ας πούμε, αυτά που έχει κάνει ο Bob Burnham. Που ξεκίνησε από τους πρώτους YouTubers. Έβγαζε ότι είναι ένα τραγουδάκι στο YouTube 2007. Και μετά ξεκίνησε stand-up. Έκανε το What και το δεύτερο του, το οποίο εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή πολλές φορές κάθομαι και το βλέπω που έχει το τέλος ειδικά. Το τέλος, αυτά τα τελευταία 12 λεπτά που τραγουδάει όπως ο Κάνιε. Με το auto-tune. Με το auto-tune live στη σκηνή. Ταυτόχρονα είναι πάρα πολύ αστείος ενώ το κάνει αυτό. Και εκεί που εσύ γελάς χαχαχά με τις χαζομάρες που λέει, σου τραβάει μια σφαλιάρα στη μάπα. Μια σφαλιάρα. Και λες τώρα μαλάκα τι γίνεται. Και μετά ξαναγίνεται αστείο και μετά τελειώνει. Got myself a chicken burrito. I went down the line, I got like all these ingredients, and then at the end of the line, the guy tried to wrap the burrito, but half of the shit inside the burrito spilled out. He still wrapped it. I was like, dude, you should have warned me. You're a burrito expert. You should have told me halfway through, hey man, you might be reaching maximum burrito capacity here. Do you think I want a messy burrito? No one wants a messy burrito. The whole appeal of a burrito is that all of the ingredients are contained within the confines of the tortilla. I wouldn't have gotten half this shit if I knew it was gonna fit in the burrito. Alright, look. I wouldn't have got the lettuce if I knew it wouldn't fit. Wouldn't have got the cheese if I knew it wouldn't fit. Wouldn't have got the peppers if I knew they wouldn't fit. I wouldn't have got half of it. Like, I'm okay with small mistakes. If you got no more chicken, I'll take pork. But I'll blow my dad before I eat a burrito with a fork. Wouldn't have got the lettuce if I knew it wouldn't fit. Wouldn't have got the cheese if I knew it wouldn't. Wouldn't have got the peppers if I knew they wouldn't. Man, I wouldn't have got half of it like, half of it like, half of it like, half of it like, half of it right now. I think it's time that we break it down. Λοιπόν, σε αυτό που λες, και μιας που ξεκινήσαμε με την παράσταση Νίξ που βασίζεται στον ελεύθερο συνειρμό, θα το πάω κι εγώ λοιπόν ελεύθερα συνειρμικά. Είχα δει πρόπερση το stand-up poetry που κάνει ένα υποκείμενο, το Alok Vimenon, έτσι λέγεται. Προέρχεται από Ινδούς γονείς, μεταναστευτικού background στις Ηνωμένες Πολιτείες. Γράφει φοβερή ποίηση και κάνει stand-up slash poetry. Και είχε έρθει στην Αθήνα και σε πήγαινε αυτό ακριβώς που λες. Τη μία γελούσες, πέθαινες στα γέλια και μετά ξαφνικά σου έσκιζε την ψυχή. Και στο τέλος είχε λήξει το stand-up. Σου έλεγε τέλος πάντων αστεία πράγματα, εσύ γελούσες, έλεγες χαχαχά, είναι τέλειο. Και μετά ξεκινάει και σου λέει, ωραία λοιπόν, και εγώ που είμαι ένα trans non-binary υποκείμενο αυτή τη στιγμή και εσύ κάθεσαι και γελάς με τα αστεία μου, αυτή η σκηνή είναι ο μόνος χώρος στον οποίο εγώ μπορώ να κινούμαι ελεύθερο και ασφαλές και με το που θα κατέβω από αυτή τη σκηνή, ακριβώς όλοι εσείς που μπορεί να γελάτε, ξαφνικά να με γελάτε, μπορεί να με λιντσάρετε, όχι εσείς, δεν απευθυνόταν απαραίτητα σε εμάς ως άτομα, αλλά γενικά στην κοινωνία. Και ήταν αυτό που σου παγώνει το γέλιο στο στόμα και ανατριχιάζεις και στο τέλος της παράστασης απλά ακουγόντουσαν από παντού. Δηλαδή όλο το κοινό έκλαιγε. Πολύ δυνατό. Δεν ξέρω αν είναι κάτι αντίστοιχο με αυτό που λες. Όχι ακριβώς. Νομίζω ότι αυτό που κάνει
Ο Μπο. Ο Μπο είναι να σε πηγαίνει από το τέρμα σύλλη στο τέρμα ενδοσκοπικό. Και το δικό του προσωπικό ενδοσκοπικό. Δεν ξέρω δηλαδή αν αυτό που είχες εσύ είχε το σύλληνες μέσα. Είχε. Είχε αρκετά. Άμα δεις Μπο θα καταλάβεις μιλάμε για σύλλη τύπου δημοτικό αστεία. Ναι, ίσως έχει Τέτοια φάση. τόσο. Γι' αυτό μοιάζει πολύ με τον Νιάρο που σου λέω ότι... Βασικά, ο ίδιος είχε πει ότι είχε δει το Inside του Μπο και ήθελε να κάνει κάτι τέτοιο. Άρα είναι ξεκάθαρη αναφορά, ρε παιδί μου, στον καλλιτέχνη. Δηλαδή το έχει πει και ο ίδιος. Το Inside, ας πούμε, είναι stand-up που έκανε μόνος του ο Μπέρνα με τις καμερές του και τα λοιπά, μέσα στο σπίτι του, μέσα στην καραντίνα. Και παίζει να είναι η μόνη καλή τέχνη που βγήκε στην καραντίνα. Αποκλειστικά. Ναι. Ρε, είναι αυτό που είναι με τα μουσια, με τα μαλλιά. αυτός. Το ξέρω. Ναι. Είδες. Αυτός είναι ο Μπο Μπέρνα. Ναι. Εντάξει, ναι. Ο I οποίος μετά από το δεύτερο stand-up του είχε πάθει κάποιες κρίσεις πανικού, είχε σταματήσει να κάνει stand-up, οπότε τον βόλεψε full η καραντίνα για να βγει αυτό Για που να βγήκε. βγει η τρέλα. Το γύρισε στη σκηνοθεσία. Έπαιξε εντωμεταξύ, θυμάσαι ότι έπαιξε στο Promising Young Woman. Όχι. Έπαιξε. Αλήθεια. Έπαιζε τον γκόμενο της πρωταγωνίστριας, τον καινούριο γκόμενο της, που τελικά βγήκε και αυτός τοξικός. Και ήταν ό,τι πρέπει για να παίξει αυτόν τον ρόλο. Δηλαδή, ωραίος, αλλά και λίγο άβολος, αλλά και λίγο creepy. Μια χαρά για τον ρόλο Και του. πολύ λευκός. Και πολύ λευκός. Ναι, Super white. ακριβώς. Ναι. Super white. Αλλά Σκιάχτρο. έχει acknowledgement του πόσο white είναι. Δηλαδή η κομμωδία του είναι πολύ ντυμένα. White piece of shit, ρε παιδί μου. Δεν νομίζω Και η πρώτη του ταινία πήγε πολύ καλά. 8th Grade. Okay, είναι το δικιά έχω του δει. ταινία. Αυτό γενικά. Ναι, νομίζω τέλος πάντων ότι λέει και αυτός ότι το δουλεύει τα θέματα του και ότι ίσως ξαναγυρίσει στο stand-up κτλ. Βλέπουμε, έχουν περάσει από το Inside 3 χρόνια. 2 χρόνια. 2 χρονάκια. Ας πούμε 3. Από τι είναι να βγει θα. Τουλάχιστον από την κοντά. παραγωγή της παίζει να έχει περάσει 3, ρε παιδί μου. Που τότε που βγήκε δεν θυμάμαι. Αλλά εκεί θα είναι. Από τόσο. Λοιπόν, εμένα μου άρεσε πολύ το Νίξ. Ναι. Βέβαια, είναι εξόντια να λες ότι είναι τόσο αυτό αναφορικό. Δηλαδή δεν μπορείς να κρίνεις αυτή την παράσταση σοβαρά. Γιατί λες, δεν είναι τίποτα. Δεν μπορώ να την κρίνω. Δεν μπορώ να πω κάτι κακό. Ό,τι και να πω κακό είναι τύπου. Κατάλαβες. Δηλαδή είναι. Ρουά μάτρε, παιδί μου, σαν να κρίνεις αυτή. Το οποίο ευφιέστατο, ρε παιδί μου, εννοείται. Κάποια. Ουσιαστικά κολλάζ από σκέτσι ήταν. Εγώ αυτό ένιωθα. Δεν είχε κάποια ιδιαίτερη συνοχή, ούτε ήθελε κιόλας. Κάποια σκέτσι μου άρεσαν πάρα πολύ. Κάποια λίγο λιγότερο, προφανώς. Αυτό που παρήγγελνε. Το φραπέ, λάτε, Εντάξει, φραπουτσίνο και εγώ εκεί πέθανα. Εκεί. Αυτό ήταν και ιδιοφυές. Αυτό ακριβώς. Και πέρα από την ιδιοφυΐα του, ρε παιδί μου. Κριτήκαρε κιόλας. Ναι, αυτό. Κάτι εξτρά έκανε, Ακριβώς, ρε παιδί μου. ναι. Κάποια ήταν απλά ηλίθια, που επίσης τα υπερλατρεύω, τα απλά ηλίθια πράγματα. Δεν μ' αρέσει ότι στη κομμωδία προσπαθώ κάτι να πω, ρε παιδί μου, λίγο που μου κλωτσάει πολλές φορές. Το τέλος μπορώ να πω μόνο ότι δεν μου άρεσε. Γιατί προσπάθησε να γίνει ειλικρινές και κάτι παραπάνω και δεν καταλάβαινα τι ήθελε να κάνει. Δηλαδή, σε έχει πυροβολήσει με σκηνικά, με μουσικές, με κόλπα, με φρουφρού, με αρώματα, με σκατά και στο τέλος είναι κάτι φοβερά απλό. Το μονόλογο. Εκεί που και καλά κλαίει και σου δείχνει, είναι η επιτομή της τεχνικής. Ναι. Καταλαβαίνω ότι το ειρωνευόταν, αλλά νομίζω κάτι μου έλειπε για να μου περάσει εμένα, ρε παιδί, με αυτό. Δηλαδή. Αλλά κατά τα άλλα, πολύ αστεία παράσταση. Πάλι το μόνο κακό που μπορώ να πω ότι αισθητικά δεν μου πολύ άρεσε. Αυτή η αισθητική μου φαινόταν early 2000s. Μου ήταν λίγο, όχι πάλι, εκτός αν το έκανε ειρωνικά, αλλά δεν καταλάβαινα. Μου φαινόταν ότι ήταν επίτηδες, ήταν ειρωνικό, γιατί έβαζε μέσα. Και όχι μόνο early 2000s, είχε και 80s και 90s μέσα και όλα τα έκανε τουρλομπούκι με ένα κιτσαριό. Ναι. Ένα κιτσαριό. Δεν ήταν για μένα όμως τόσο κίτσι ώστε να. Δηλαδή θα μπορούσα να πιστέψω ότι είναι αυτή η αισθητική του κιόλας. Κατάλαβες, γιατί δεν ήταν υπερβολικά κίτς. Τα ανθρωπάκια μέσα στο κουτί. Μια έξυπνη ιδέα, αλλά δεν ήταν κίτς. Ναι, εμένα αυτά μου θύμιζαν τους ευχούλιδες.
Και εμένα full. Άμα βγαίνει κάτι. Σπιρτούλης, ευχούλης, αυτά τα πραγματάκια. Ναι. Ωραία, συνεχίζουμε γιατί. Να Και πω άλλο ένα μόνο- Μην την πραγματάκι κάψουμε σε όλη την αυτό. παράσταση. Να πω μόνο ότι εισιτήρια βλέπω διαθέσιμα στο more.com έχει μέχρι 31 Τρίτου. Και άλλο ένα τελευταίο πράγμα, χωρίς να δώσω άλλα spoils, ότι νομίζω ότι το νόημα ήταν το να μην βγάλεις νόημα και μ' άρεσε πολύ ο τίτλος, το Νίξ, ότι είναι σαν να μπαίνεις σε ένα όνειρο και απλά βλέπεις το όνειρο που μερικά πράγματα βγάζουν πολύ νόημα, κάποια βουτά στο ασυνείδητό σου και έχουν full συμβολισμούς και κάποια άλλα πραγματικά δεν έχουν κανένα απολύτως νόημα. Ας πούμε αυτό με τους εξωγήινους ήταν λίγο wasted of opportunity. Ήταν λίγο. Ναι, αλλά θα μπορούσες να δεις ένα τέτοιο όνειρο το Καλά, οποίο ναι, δεν, οκ. έχει δεν έχει νόημα και απλά χαίρεσαι που το βλέπεις και ζεις μια περιπέτεια. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά όταν κάνεις μια παράσταση πρέπει αυτά να έχουν μια σκηνική παρουσία. Δηλαδή ότι απλά κάνεις το όνειρό σου, κατάλαβες. Αυτό νιώθω ήταν wasted opportunity, ότι ήταν καλή ιδέα η οποία δεν πήγε κάπου. Εμένα μου θύμισε καταρχάς αυτό. Το Open Lives μου θύμισε λίγο εμένα αυτό το κομμάτι. Εμένα την επίθεση του γιγάντιου Μουσακά. Αυτό. Ναι, Και η αισθητική ήταν ίδια Ισχύει, και το ισχύει. κόνσεπτ ήταν Ισχύει, ίδιο. ισχύει. Και κάτι άλλο ήθελα να πω σε αυτό. Ναι, επίσης, επειδή ακριβώς βασίζεται στα κείμενα των δύο, του Χούλιου Κορτάσαρ και του άλλου του Έλληνα που είναι και αυτός υπερεαλιστής νομίζω στον τρόπο που Μπες να γράφει. τους θυμηθώ Δεν τώρα. Δεν θυμάμαι. τους διάβασα, τους είδα, ναι. Ναι, τέλος πάντων, ενδεχομένως να υπάρχει κάποια αναφορά σε αυτό στα κείμενά τους. Α, μπορεί, ξέρω εγώ. Αν και σου λέω, δηλαδή, εμένα όσο πιο ηλίθιο είναι κάτι, δηλαδή όσο λιγότερο προσπαθεί να μου περάσει κάποιο νόημα, τόσο πιο πολύ το εκτιμώ τελευταία. Προσωπικά. Το ότι δεν βγαίνει πολύ, δεν σου εκβιάζει Δεν θέλει να μου πει κάτι. ηθικολογία. Οποιοδήποτε νόημα, ρε παιδί μου, μέσω της κωμωδίας τον τελευταίο καιρό. Δηλαδή, βασικά μου αρέσουν πολύ τα πολύ ηλίθια πράγματα που είναι unapologetically απλά silly, απλά χαζά. Δεν πάω να πω κάτι, είναι απλά μια αστεία εικόνα, είναι καρτούν, δεν έχει να πει κάτι. Δεν χρειάζεται να πει πάντα η κωμωδία κάτι. Όντως. Και ιδίως όταν θέλει να το κάνει και επίτηδες. Ναι. Όταν θέλει σώνει και δεν να βγει κάτι, ναι. Αλλά ακόμα και αυτό το ότι δεν λέει κάτι μπορεί να πει κάτι. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει, αλλά μην προσπαθεί να το κάνει. Ναι. I understand. Είδα τον Αρτούρο Ούι του Μπινιάρη, καλό ήταν, πάμε παρακάτω. Καλό ήταν. Πολύ καλή παράσταση, εντάξει. Είναι εκεί πέρα τολμήσω να πω, η χρυσή τομή μεταξύ του mainstream και του alternative θεάτρου. Οσκαράκια είδατε. Δεν είδα, όχι. Να δω. Εσύ είχες σκοπό να πας κιόλας να κάνεις... Δούλευα μέχρι τις 4 εκείνη την ημέρα, δεν ήταν... Αν νόμιζα να πάει στα Όσκαρ. Ότι ήταν κάποιο αστείο. Δεν έχουμε φτάσει εκεί. Not yet. Θέλω να σχολιάσω κάτι πρώτα από τα Για Όσκαρ. πες. Λούντβιχ Γιόχανσον, πώς το διάλογο λέγεται. Τι μαλακία είπε, ρε φίλε. Τι είπε. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους γονείς μου που μου δίνανε πιάνα και όχι video games. Ρε δεν χαμιέσαι, ενώ τι δηλαδή, άμα έπαιζε video games θα γράφει καλή μουσική. Αρχικά έχουν υπέροχη μουσική τα video games. Ωραία, αρχίσουμε από εκεί. Ωραία. Κατά δεύτερον, κάνεις discriminate σε κάτι που είναι άσχετο με τη φάση σου. εντελώς boomer άποψη. Εντελώς boomer. Και ελιτίστικη. Ναι. Μόλις πήρες το Όσκαρ σου για πρώτο, δεύτερο, δεν πήρε ξανά για το... Πες να έχει ξαναπάρει. Πολύ για το σωστό. Black Panther. Όχι, μάλλον όχι. Νομίζω για άλλη ταινία, αλλά νομίζω ότι έχει Ναι. ξαναπάρει. Μουσικός είναι αυτό, το ξέρει. Πολύ. Ναι, ακουστά. Πολύ Αυτός είναι ο παντού. τύπος ο οποίος είχε φτιάξει το Awaken My Love με τον δικό μας, τον Childish Campaign. Gambino. Είναι παραγωγός. Μετά, Άλλαξε το πρόσωπό του, ρε. μετά έκανε για Star Wars. Έκανε το Mandalorian. Το Mandalorian. Ακριβώς. Που τι έκανε, πήρε τα όργανα που βρήκε στην Αφρική για τον Black Panther και τα πέρασε στο Mandalorian. Και τώρα έκανε τη μουσική του Oppenheimer. Πήρε το Oscar για Oppenheimer και είπε τώρα στην σημαντικότερη στιγμή της καριέρας μου ας κράξω Τα video games. το FIFA. Ό,τι να είναι. Ναι, ξέρω εγώ. Καλό. Που είχε εξαιρετική μουσική επίσης. Έχουμε μάθει μουσικούλα Ειδικά μέσα το FIFA από τα... Street. Ναι ρε φίλε. Και τον Hawk ας πούμε. Τα skateboard.
Ρε, τέρμα ηλίθιο αυτό το πράγμα. Κάπως ότι ουσιαστικά είσαι no-lifer, είσαι time waster αν παίζεις video games. Αυτός δηλαδή όλη την παιδική ηλικία απλά έγραφε μουσική. Δεν έκανε τίποτα άλλο. Δεν έπαιζε. Ναι, ναι, είναι πολύ ελιτιστική λογική. Δύο πράγματα θέλω να πω. Επειδή είναι Σουηδός. That's racist! Exactly. Επειδή ανέφερε τον αγαπημένο Τσάρλι της Γκαμπίνο. Λοιπόν, για μένα ο Νιάρος είναι ο Τσάρλι της Γκαμπίνο της Ελλάδας. Γιατί είναι πάρα πολύ ταλαντούχος σε ό,τι κάνει. Και είναι και ηθοποιός και μουσικός. Και σκηνοθέτης. Και ωραίος. Το έχουμε πλέξει το εγκόμιο του Νιάρου. Δηλαδή και Bob Burnham και Childish Gambino. Εντάξει. Πάμε λίγο. Ηρεμήστε. Έχουμε πει και τους δύο αγαπημένους στο Τάσο, ξέρω εγώ. Η αλήθεια είναι ότι θα σου άρεσε το Νίξ. Τσεκαρά ήδη διαθέσιμα εισιτηριάκια. Είπαμε μέχρι 31 Τρίτου παίζει, οπότε ψήνομαι να πάω να το τσεκάρω. Και να του πω, αδερφέ, είσαι, ξέρω, ο καλύτερος Και κλαίει. στα πάντα από ό,τι μου είπαν οι co-host μου. Και πάρε και αυτό το στίκερ. Ναι. Πάρε και αυτό το στικεράκι. Κόλλα το κάπου στην επόμενη παράστασή σου. Εδώ υπόγραψες το μπλουζάκι μου, το Monkey Bros. Μπορώ να σε ακουμπήσω. Thank you. Ναι, επίσης, μιας που ξαναπάμε στο Νιάρο. Έτσι θα ονομαστεί αυτό το επεισόδιο. Εμένα μου αρέσει, όπως και άλλοι ηθοποιοί, ξέρω εγώ, αυτής της γενιάς, που δεν κάνει αυτό το κλασικό του ελληνικού θεάτρου, το ότι που εμένα με δυσκολεύει σε πάρα πολλές παραστάσεις, ότι περνάει το πρώτο μισάωρο και προσπαθώ να αντιλάρω με το ότι βλέπω τους ηθοποιούς να υποκρίνονται. Όταν πηγαίνω συνήθως σε παραστάσεις ελληνικές, με ζορίζει πάρα πολύ αυτό. Νιώθω ότι τους βλέπω να παίζουν θέατρο και δεν υπάρχει φυσικότητα. Καταλαβαίνετε τι λέω. Δεν παίζουν απλά καλά. Ναι, αλλά υπάρχει σε ένα μεγάλο ποσοστό των παραστάσεων των ελληνικών. Μια πολλοί δεν παίζουν καλά. Ο Νιάρος παίζει καλά, λοιπόν, δεν το κάνει. Καλά, δεν είναι. Ρε, όμως δεν προσπαθούσε να δημιουργήσει καλά, μια. Ναι, ισχύει, αλλά τον έχω δει και σε άλλες παραστάσεις και δεν υπάρχει καθόλου αυτό. Υπάρχει φοβερή φυσικότητα. Αυτό λέγεται suspension of disbelief. Εντάξει, απλά το είπα στα αγγλικά. Είναι αυτό το τέτοιο, να φύγεις από το ότι βλέπω ταινία, βλέπω illusion, ας πούμε. Βλέπω σειρά, βλέπω θέατρο και να πεις ότι αυτό που βλέπω είναι αυτό που είναι. Να μπεις μέσα. Ναι. Εμένα πολλές παραστάσεις δεν μου επιτρέπουν να το κάνω αυτό. Δηλαδή πρέπει εγώ να κάνω προσπάθεια. Πάσα για το Σογκούν. Σογκούν. Έτσι το έλεγα. Όχι. Ότι είδα το πρώτο επεισόδιο πριν κοιμηθώ, μην με κρίνετε, ένιωθα αυτό. Ότι ένιωθα ότι έβλεπα τα props, έβλεπα τα κουστούμια. Δεν ήμουνα στην Ιαπωνία, έβλεπα το set. Δεν ήσουν στην Ιαπωνία του 1600. Ναι, δεν ήμουν εκεί. Okay. Ήμουνα στη Γιάννη Σταθά 20 και παρακολουθούσα μέσω της τηλεόρασής μου τα sets που είναι κάπου και τους ηθοποιούς να φοράνε αυτές τις φορεσιές και να λένε. Κοίτα, το Shogun είναι σειρά του FX, το οποίο προσπαθεί να κάνει κάτι που να είναι σε level Game of Thrones επικών διαστάσεων πράγματα δηλαδή. Και για μένα το καταφέρνει αρκετά καλά χωρίς να έχει το budget που έχει το Game of Thrones. Ή το Lord of the Rings. Ή το, ας πούμε, σταμάτα τάζω, να το δούμε. Ναι, θα έρθει η δεύτερη σεζόν στα κοντά. Τα 2 δισεκατομμύρια του Μπέζος, τα οποία τα αφαίρεσε από τα διαστημικά του παιχνίδια και τα έδωσε για να γίνουν μέτριες σειρές για το Lord of the Rings. Να θυμηθούμε ότι το καλύτερο πράγμα στο Lord of the Rings ήταν η Μαύρη Νάνος, έτσι. Το λέω. Αυτό θα μπορούσα να βλέπω μια σειρά για αυτήν μόνο. Γενικά τα Minds of... Πάμε εκεί. Ναι, γενικά. Ναι. Λοιπόν, το Shogun 4 επεισόδια, είδα το 4ο χτες. Φίλε, πάει πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, έχουν τους καλύτερους Ιάπωνες ηθοποιούς. Καλά, υποκριτικά ήταν φοβερό. Απίστευτοι. Όλοι τους. Αλλά δεν καταλαβαίνω τι λέει. Ναι. Έχει ένα σημαντικό πράγμα, ας πούμε, που μου αρέσει πάρα πολύ στο Shogun, γιατί μιλάμε τώρα για μεσαιωνική Ιαπωνία, λίγο μετά αφότου έχουν έρθει οι πρώτοι
οι Ιεραπόστολοι Πορτογάλοι και έχουν φέρει τον καθολικό χριστιανισμό. Λίγο μετά σκάνε και οι Προτεστάντες Άγγλοι, προσπαθώντας να ρίξουν λίγο από την κυριαρχία των Πορτογάλων την Ιαπωνία, έτσι ώστε να την απεικιοκρατήσουν, να την απικήσουν αυτοί. Αλλά εδώ έχουμε τον ξενόφερτο Άγγλο που έρχεται και παίζει το πολιτικό παιχνίδι, όμως δεν παίζει στο πολιτικό παιχνίδι των Ιαπώνων. Το παίζουν, και αυτό είναι το νόημα, ότι αυτή είναι μια έντονα πολιτική σειρά, δηλαδή δείχνει τις ραδιουργίες, τα πολιτικά παιχνίδια, όλο αυτό το πράγμα της Ιαπωνίας, που ήταν μια χώρα με έντονη γραφειοκρατία και τύπους και έθιμα και τα λοιπά, ενώ κάτω από αυτά έπαιζε όλο αυτό το πράγμα. Οπότε θα δούμε πού θα το πάει η αρχή. Με κέρδισες. Ναι, είναι... Νομίζω ότι καλύτερο βγήκε και θα γίνει το 24. Ξύλο μάχη. Να σου πω κάτι. Έχει λίγα πράγματα. Αλλά αυτά που έχει. Είχα στο 4ο επεισόδιο είχε κάτι. Και λες, μαλάκα, οκ. Έχει αίμα. Δεν είχε πάρα πολύ αίμα. Είχε εντεράκια όμως. Τότε εντάξει. Εντάξει. Δεν θέλω να είναι και ξενέρο τώρα, παιδί μου. Εντάξει, να δούμε πόσο βίαιο είναι αυτό το πράγμα. Για να δούμε. Να σου πω, θέλω τα λουκάνικα του Game of Thrones. Τρίτο επεισόδιο είχε μια σκηνή. Ποια λουκάνικα να φέρεις? Στο πέος του τέτοιο που το είχαν στείλει. Εντάξει, καλά κατάλαβα. Επειδή είπες πριν για έντερα, οπότε ξέρεις, έντερα, λουκάνικο. Σε τι από τα δύο αναφέρεται? Ναι, και ήταν. Ανοίξαν και κοιλιά του άλλου και ήταν τζουμαγιάς μέσα. Τα props ήταν. Απέναντι. Εδώ από τους συμπέθερους απέναντι. Συγγνώμη, παιδιά, έχετε δει εικόνα, βίντεο από μια. Φοβάμαι πάρα πολύ τι θα πει. Σίγουρα ασιάτικη ταινία. Δεν θυμάμαι αν είναι η ιαπωνική. Από τις πρώτες που φτιάχτηκαν. Που είναι τώρα δύο σαμουράι. Που ο ένας σκοτώνει τον άλλον με ένα μαχαίρι. Με ένα. Όχι μαχαίρι, αυτό το ξύφος τέλος πάντων. Κατάνα. Ναι, νομίζω. Δεν το θυμόμουν, συγγνώμη, με συγχωράς. Λοιπόν, με μία κατάνα, αν δεν κάνω λάθος, και φαίνεται πάρα πολύ ότι χτυπάει από πίσω του, που πετάγονται τα αίματα και καλά από πίσω, και είναι το μεγαλύτερο fail. Και τύπου και καλά αυτό μετά προχώρησε τον κινηματογράφο να σκηνοθετεί διαφορετικά τις σκηνές μάχης και βίας, γιατί είναι πραγματικά ό,τι πιο fail. Άμα το βρω θα σας το δείξω. Οι αποτυχίες προχωράνε την ανθρωπότητα. Έτσι. Πάντα. Λοιπόν, το Shogun να πω ότι ένα πράγμα είναι ότι σίγουρα αποφεύγει όλες τις μαλακίες του τελευταίου σαμουράι. Ωραία, δεν έχουμε το White Savior θέμα και νομίζω δεν θα το έχουμε μέχρι το τέλος της σεζόν. Και το δεύτερο είναι... Δεν τους παίρνει πλέον πολιτικά να παίζει κάτι. Δεν είναι αυτό, είναι ότι στην πραγματικότητα... Το κράζει. Θα τα συζητήσουμε μετά, παιδιά. Θα τα συζητήσουμε μετά. Το κρατάμε. Dune Messiah, ενώ να ξέρουμε τι γίνεται μετά πριν κρίνουμε. Δεν χρειάζεται. Τα λέει όλα η ταινία. Λοιπόν, ένα ακόμα πράγμα που μου αρέσει είναι ότι ένα suspension disbelief θέμα είναι ότι πάει τώρα ο τάδε Άγγλος Tom Cruise στην Ιαπωνία και μέσα σε μερικούς μήνες μιλάει άπτεστα Ιαπωνικά και συνεννοείται, ξέρω εγώ, με τους πάντες. Και είσαι εσύ με το Duolingo, να πούμε, αυτά χρόνια, και είσαι τύπου... Α1. Ναι, με το ζόρι παραγγέλνω, ας πούμε. Ναι. Εδώ πέρα τι κάνουνε? Καταρχήν έχουν άτομα που γνωρίζουν πορτογαλικά, γιατί έχουν πάει οι Ιεραπόστολοι και έχουν φέρει τη βίβλο κτλ. Και έχουν εκπαιδεύσει κάποιους. Οπότε σε όλα υπάρχει διερμηνία. Και τους βάζει στη μέση. Ο ένας διερμηνεύει από Ιαπωνικά σε πορτογαλικά και πίσω. Το μόνο τέτοιο είναι ότι δεν μιλάνε πορτογαλικά. Όλα τα πορτογαλικά είναι στα αγγλικά. Κατάλαβες? Οπότε... Γιατί ρε μαλάκα? Έτσι, εντάξει, είπαμε. Τα Ιαπωνικά, τα αγγλικά, αλλά τα πορτογαλικά αγγλικά. Ναι. Έλα ρε μαλάκα, δεν σε 90 το κάνει μαλάκα. Εντάξει. Επίσης έδωσαν τόσα λεφτά και τόσο πολύ. Περνάει. Επένδυσαν τόσο πολύ σε αυτό το κόνσεπτ. Περνάει. Επίσης τα πορτογαλικά. Περνάει. Και γιατί How? το θέμα μας είναι η Ιαπωνία. Και όλο αυτό το κομμάτι είναι κομπλέ.
Ξέρω, δεν υπάρχει κανένας Πορτογάλος. Εμένα πάντα ξεστή πάνω σε αυτό. Είναι όλοι Άγγλοι και Αμερικάνοι. Πάντα σε αυτό το ζήτημα ξεστή με ενοχλεί πάντα στις ταινίες με αυτό το disbelief που λες. Πάντα το σκέφτομαι στο sci-fi, όπως και στο Dune. Σας μάγκες μιλάτε όλα αγγλικά. Όλοι μιλάτε αγγλικά. Και ξαφνικά έχουμε και δεύτερη γλώσσα. Ναι, συμφωνώ. Κάτω ασχολούνται, κάνουν μια κυρία. Αλλά τα βασικά μας είναι αγγλικά για κάποιο λόγο. Ωραία, δεν καμιέστε. Πάντα είναι σε φάση πώς γιατί όλοι να ξέρουν αγγλικά. Και επίσης και όπου υπάρχει δεύτερη γλώσσα, απλώς υπάρχει έτσι για φιωριτούρα. Ναι, αυτό. Αλλά κατά τα άλλα, αγγλικά συνεννοούμαστε. Σαν Αλγκαΐμπ. Και πετάμε και κανένα άλλο σαν Αλγκαΐμπ. Παιδιά, είμαι Λοιπόν. όλη μέρα, ό,τι και να γίνει. Λισάρα Γκαΐμπ. Αυτό είμαι όλη μέρα κάνω αυτό το πράγμα. Όλη μέρα. Δεν κάνω τίποτα Έχω άλλο. δει βιντεάκια που κάνουν τύπου, ξέρεις, που τραγουδάνε αυτό το. Όλη μέρα. Αυτό το που το κάνεις τέλειο. Κόλλημα, φίλε. Θες Και να το κάνεις. Σε παρακαλώ. Μαλάκα, τρελαίνω με αυτή. Έχω δει και την τύπησα που το κάνει, ρε φίλε. Είναι τύπου φορεία Είδες ένα λεφωνίδη. live, ναι. Κύριε Μπινιάρη, άμα τον πάρετε, θα κάνει αυτό το πράγμα με τη φωνή του για την ταινία σου και το θέατρό σου. Να θυμηθούμε και από το προηγούμενο επεισόδιο ότι έκανε και το intro του White Lotus. Το κάνεις και από το μία, σε παρακαλώ. Το jukebox εδώ πέρα. Το κάναμε τέλειο και με αυτό που με κάναμε και. Είναι σοπράνο γαλοπούλες. Yep. Λοιπόν, Και το μαντολό. έκανε ένα λάθος στην προηγούμενο επεισόδιο. Και το λάθος ήταν, παιδιά, ότι σας είπα ότι το Shaolin Soccer τελειώνει πριν τον τελικό. Θυμάστε? Ναι, ότι δεν τον δείχνει Δεν ποτέ. είναι αυτή η αλήθεια. Με συγχωρείτε. Περίμενε το. Gatekeeping. Ταινίες movies online που το έχεις είχε λάθος. Στο Netflix είναι Α, η στο ταινία. Netflix, συγγνώμη. Και έχω να σου πω το εξής. Είπαμε την ταινία μέχρι τον τελικό, έτσι. Έχουν πάει τώρα στο... Θα σας πω τι έγινε, παιδιά. Θα σας πω Δεν τι το έχει πιστεύω γίνει. ότι και αυτό το Λοιπόν. επεισόδιο γυρνάει γύρω από αυτό. Ναι. Γιατί Πολύ σε ζώπα. πώς καταφέρνει η ταινία να έχει 14 λεπτά ακόμα και να είναι ακόμα πιο τρελάρμα. Post credits είναι. Δεν είχε post credit. Δες τώρα. Καταρχήν, Όχι, θέλω να ρωτήσω. πες το. Δεν το είδε την άλλη φορά. Σε Ξέρεις πήρε ο τι, ύπνος, το ξέχασες. Τι συνέβη? κάπως μπαγκάρει εκεί το Netflix και το μικραίνει για να σου βάλει το επόμενο, ενώ έχουν μείνει 13 λεπτά. Ποιο επόμενο. Την επόμενη ταινία, ρε. Πάντα δεν σου κάνει για το τέτοιο. Και δες τώρα. Μπαίνω εγώ να ψάξω που είναι το Shaolin Soccer 2. Και τι βλέπω, ότι δεν έχει βγει ποτέ Shaolin Soccer 2. What? Σοκ. Και λέω, τι Σοκ λες, ρε μαλάκα. Θα ήταν να μην είχε βγει ποτέ Shaolin Soccer 1. Λέω, φίλε, δεν γίνεται να μην μάθαμε ποτέ ποιος νίκησε τον τελικό. Βλέπω ταυτόχρονα ότι ο άλλος είχε ανακοινώσει πέρσι ότι ετοιμάζει σενάριο για το Shaolin Soccer 2 που θα βγει τα επόμενα χρόνια, το οποίο λέγεται Shaolin Women Soccer. Γιατί είναι και της εποχής να πιέσει τον παλμό. Ναι. Και Σαν τους Ghostbusters. ναι. Τι μαθαίνω ταυτόχρονα, ότι ο πρωταγωνιστής είναι ο σεναριογράφος και σκηνοθέτης. Οκ. Το έχουμε όλο αυτό, δηλαδή. Είναι vision. Είναι αυτός, ο Γκαμπίνο, ο Μπομπέρναμ και ο Νιάρος. Είναι αυτοί οι τέσσερις παγκοσμίως. Είναι passion project, ρε φίλε. Είναι αυτή. Passion Ωραία. project. Έχει ετοιμάσει το σενάριο του για Shaolin Women Soccer και λέω, ωραία, άρα για να πάω, ρε φίλε. Μπαίνω στο Netflix, πατάω, πάω, ξέρεις, στο cursor εκεί, λέω, μαλάκα, εδώ είναι. Το Και Shaolin τώρα Soccer. έχω να σας πω πώς τελειώνει το Shaolin Για έλεγε, Soccer. Τάσο. Λοιπόν, δες τώρα. Ξεκινάει ο τελικός. Η evil αντίπαλη ομάδα, η οποία το όνομά της είναι Evil, Evil. ωραία, είναι όλοι μέσα στα αναβολικά, ωραία, Καλή μου. και έχουν τις Καλή ίδιες μου. ικανότητες Τι ήταν το Space Jam. με τον Καρτούν. με τους Shaolin μοναχούς, φίλε. Τρελό. Ξεκινάνε λοιπόν, πάει να κάνει σου το δικός μας, κάνει πάρα πολύ δυνατό, αλλά ο τερματοφύλακας είναι, ξέρεις, Κάνει το χέρι του και τεντώνεται, ξέρω εγώ. όχι, δεν κάνει το χέρι του αυτό που έκανε ο Νίο, φίλε. Έλα. Και τύπου δεν μπορούν να βάλει γκολ.
Ωραία. Γίνεται χαμός, δεν μπορεί να βάλει ούτε ο ένας ούτε ο άλλος γκολ. Αλλά όσο σουτάρουνε στον τερματοφύλακα, τόσο αυτοί οι τερματοφύλακες, λοιπόν, ο τερματοφύλακας παθαίνει ζημιά, γιατί του σπάνε χέρια, πόδια, χαμός. Ωραία. Τέτοια φάση, ρε. Γκορ φάση. Γουστάρω. Ο πρώτος τερματοφύλακας φεύγει τραυματισμένος. Μπαίνει αυτός ο οποίος έχει πάρα πολύ δυνατή κοιλιά. Ωραία. Συνεχίζω. Βάλε τον Αντώνη τον κοιλιά. Ναι. Δεύτερο ημίχρονο και αυτός με τη δυνατή κοιλιά είναι αυτός ο τύπος, δεν έχεις δει κάποιους που τους βαράνε και είναι πάρα πολύ τέτοια βιντεάκια. Ναι, και είναι Σαουλίν. Ωραία. Τρώει αυτός 2-3 στην κοιλιά του, πάλι καταφέρνει να μην μπει γκολ, αλλά και αυτός φεύγει έξω. Εγώ θυμήθηκα τη τύπισσα που έσπαγε καρπούζια με τα βυζιά της πάντως. Wow. What? Σε ποια ταινία είναι αυτό? Στείλε μου link. Δεν ήταν καν σε σειρά, φίλε. Ήταν X Factor ή Κάτι σε έχει talent ταλέντο, show κάτι ήταν. τέτοιο, ναι. Και ήταν το ταλέντο της. Θα μπορούσε να παίξει και αυτή τέρμα. Θα μπορούσε. Θα έσπαγε τις μπάλες. Γιατί δες τώρα τι γίνεται. Αφού έχουν φύγει οι μισοί γιατί φοβούνται και έχουν οι 2 από τους 5 Σαουλίν πεθάνει. Δεν έχουν πεθάνει, έχουν τραυματιστεί πολύ σοβαρά. Αυτοί είναι έτοιμοι να χάσουν τον αγώνα επειδή δεν έχουν αρκετούς παίχτες. Και εδώ έρχεται το plot twist. Ο προπονητής μπαίνει και Και παίζει. εδώ έρχεται το plot Η twist. τύπισσα με το σπυρί μπαίνει μέσα. Ακριβώς. Όχι! Η οποία όμως τύπησα γκόμενά του, η οποία δεν ήταν εκεί γιατί τα μπαομπάνς ήταν αλμυρά, θυμάσαι. Τι έκανε? Ξύρισε το μαλλί της όλο. Το Μουλάν! ξύρισε όλο. Στάπα τι θα κάνει Μουλάν! Στάπα τι θα κάνει Μουλάν! Δεν το είχα προβλέψει τη Μουλάν! Δες όμως, έρχεται, λέει, ο γκόμενός τη βλέπει. Ο μέλλοντας γκόμενός της. Ναι. Ωραία. Λέει, τι κάνεις εδώ? Stop, Ήρθα να μαλάκα. βοηθήσω. Είναι η ταινία που είπα, ρε φίλε. Είναι η ταινία που είπα ακριβώς. Wait, γιατί έρχεται εδώ τώρα το τρελό ότι της κάνει και λίγο bullying εκείνη την ώρα και της λέει, γιατί ξέρεις το μαλλί σου? Εν τω μεταξύ κανένα σπυράγει, έτσι, τίποτα. Ξαφνικά. Τίποτα, ναι, έχει το πιο Έχει την παρέα γυαλιστερή, όμορφη. την πιο γυαλιστερή φαλάκρα και δέρμα ever. Της λέει, γιατί ήρθες εδώ? Για να βοηθήσω. Πώς? Του λέει, δεν μπορείς να παίξεις με αυτά τα καινούρια παπούτσια. Του δίνει τα παλιά του παπούτσια τα οποία έχει φτιάξει αυτή. Α, καλά. Ένα δάκρυ κύλησε. Της λέει αυτός, έχεις γίνει σαν τον Ιτή. Έκανε αναφορά στο εξηγεί. Spielberg. Και του λέει, φύγε από εδώ. Κολ. Ποια είναι η φράση, ρε? Κολχό. Της το λέει αυτό. Τι κολχό. Ναι, Τι λες τώρα, ρε. ναι. Μετά λένε, οκ, θα χάσουμε άμα δεν μπαίνει. Η τύπισσα πάει στο λάθος τέρμα γιατί δεν ξέρει μπάλα. Πάει στο άλλο τέρμα, χτυπάει στο δοκάρι. Οκ. Αυτή. Αυτή, ναι, Περπατώντας. το κεφάλι της, Αυτή. γιατί απλά... Περπατώντας. Ναι, γιατί- Περπατώντας. Ρε φίλε, μπάλα δεν ξέρω, είχε περπατάει. Αυτό, δηλαδή όταν δεν ξέρεις ποδόσφαιρο πας και κουτουλάς τα Αυτός δοκάρια λογικά. ο Τι είναι τύπος... αυτό, Και μετά ο σκηνοθέτης θα είπε στα Όσκαρ, αν έπαιρνε Όσκαρ, θα έλεγε χαίρομαι που οι γονείς μου έδωσαν μπάλα και όχι video games, γιατί θα κουτουλούσα στα δοκάρια. Θα ήθελα να θυμίσω ότι αυτός φτιάχνει το Shaolin Women Soccer. Ο ίδιος άνθρωπος. Ανυπομονώ. Γίνεται το shoot, αυτή το πιάνει με Tai Chi, φίλε. Γιατί το Tai Chi τι κάνει? Χρησιμοποιεί τη δύναμη του αντιπάλου. Οκ. Και εδώ... Εγώ νόμιζα με πάω μπαν, θα πετούσε ένα πάω Όχι, μπαν. φίλε, με Tai Chi. Δεν είναι πολύ σεξιστικό τύπου, μόνο μαγειρεύω, ξέρω. Τέλος πάντων, αυτή δίνει την assist στο γκόμενό της, ο γκόμενος βάζει τον γκολ, η ταινία τελειώνει με αυτούς Να φιλιούνται. Όχι, δεν φιλήθηκαν, χαμογέλασαν ένα στον άλλον πάρα πολύ έντονα Αρκεί. και τελειώνει ίδιο. με όλη την Κίνα να γουστάρει πάλι Σαουλίν. Αυτή ήταν η ταινία, παιδιά. 9 στα 10. 9 στα 10 σίγουρα, πέρασα εξαιρετικά σε Πώς ένιωσε δύο... όταν είδες ότι έχει κι άλλο? Ήμουν σε φάση... Euphoria. Wow. Euphoria. Γιατί ήταν ένα roller coaster συναισθημάτων. Σε φάση, τι, δεν έχει δύο. Όπα, έχω κι άλλο. Είναι πιο γαμάτο από όσο περίμενα. Θα το πω στο podcast. Αυτό το πράγμα έζησα.
εξαιρετικά και εσείς μαζί μου. Δείτε το Σαλονί Σόκερ και πάμε να δούμε το 2 που έρχεται. Να πούμε και το εξής, φίλε. Το Κινέζικο Κομμουνιστικό Κόμμα δεν γούσταρε την ταινία γιατί θεώρησε ότι κοροϊδεύει τις τέχνες του Σαολίν και του Ταϊτσί και απαγόρευσε Και στον πρωταγωνιστή σκηνοθέτη να κάνει ταινίες για κάποια χρόνια. Συγγνώμη, είναι και discriminated κιόλας αυτή η ταινία. Και πολιτικός αγωνιστής. Πεθαίνω. Τι έχετε να πείτε τώρα? Τι έχετε να πείτε τώρα? Για άλλη μια φορά είμαι speechless. Yes. Αυτά για το Σαολίν. Told you so για το Μουλάν. Δεν υπήρχε πως να χάνει τέτοια ευκαιρία. Να μην το κάνουν. Έπρεπε αυτή Μουλάν, Ρε φίλε, η τύπισσα στην αρχή της είχα κάνει ένα μακιγιάζ κυριολεκτικά σαν να έπαιζε στο νησί. Το είδα. Ναι, το είδες. Δεν είχε ίχνος. Το μόνο που έπρεπε να κάνει ήταν να κόψει τα μαλλιά της. Να τα ξηρίσει. Και μετά γίνανε το ζευγάρι της χρονιάς Φοριάζ. στο Time. Ναι. Τι λες? Είχε την αφίσα, το εξώφυλλο τέλος πάντων κάπου. Αυτά. Στο Time Magazine. Στο Time Magazine. Όχι το κινέζικο Time, ας πούμε. Όχι. Το κανονικό. Το Chime, ας πούμε. Μέσα στην ταινία. Ευχαριστώ. Εντάξει, αλλά καλά μας αφορεί, αλλά τι λέει. Αλλά έπαιρνα από σένα και Ναι, μπερδεύτηκα πάρα πολύ. Ναι, οκ, στην ταινία. Ένα άλλο πράγμα που έχω να σας πω, παιδιά. Γιατί να σε νοιάζει τόσο πολύ σε ποιο περιοδικό? Δηλαδή, στο Time. Τι Δεν σκήνας? νόμιζα φορεία, δεν ξέρω. Να το αγοράσω. Ναι, δεν ήταν στο Beijing Time, ήταν στο Time. Εντάξει, οκ. Ωραία. Ένα άλλο πράγμα που έχω να σας πω, παιδιά, είναι ότι θα παίξω κομπάρσος στα κοντά σε μια σειρά. Και θέλω να σας πω αρχικά για την casting εμπειρία και μετά να βάλουμε έναν αστερίσκο να μιλήσουμε για όταν γίνει η σειρά. Ωραία. Πάω τώρα εγώ εκεί πέρα στο που γίνεται το casting. Γιατί? Για την εμπειρία. Δεκτό. Εγώ θα πήγαινα για το podcast. Για το podcast. Όλα για το podcast. Μπορεί, για τα λεφτά. Δεν το δέχομαι. Απλά ρώτησα το γιατί δεν είναι. Εγώ ήταν να πάω, αλλά μετά έμαθα το ωράριο και δεν ήταν. Το ωράριο είναι 6 ώρα το πρωί. Συναντιόμαστε για να γυρίσουμε όλη την ημέρα. Το κάνουμε για 2 μέρες αυτό. Κλασικά. Το θέμα ποιο είναι, φίλε, ότι πάω εγώ τώρα έτσι με αυτό το παρουσιαστικό. Πού το έμαθα? Είστε το Google Form μετά από που το μάθατε? Από κάποιο γνωστό, από το Facebook, από το Instagram, από άλλο. Κάποιος πέταξε την αφίσα. Αυτό. Η σειρά είναι μια γαλλική παραγωγή που λέγεται Καμπούλ και είναι για το Αφγανιστάν και την Καμπούλ εκεί, ωραία. Okay. Πάω εγώ με το παρουσιαστικό που έχω, το οποίο μια χαρά για να παίξει ένα Ταλιμπάν είναι. Έναν Αφγανό. Ωραία. Ναι, ένα Ταλιμπάν μια χαρά. Εντάξει, you're not that kind of black, δεν είναι όλοι χαζάρα οι Αφγανοί, έχει και μαύρος. Λοιπόν, ναι, είναι τέτοιο πράγμα. Λοιπόν, πάω με φωτογραφίζει. Πάω να φύγω. Μου λέει, από πού είσαι? Μέχρι να απαντήσω, μου λέει, αράβικα μιλάς? Λέω, όχι. Μήπως είναι με το τατουάζ το τέτοιο σου? Μα δες ποιο είναι το θέμα. Στη Καμπούλ δεν μιλάνε αράβικα. Ναι, το ξέρω. Οπότε και να μιλάω αράβικα. Δεν έχει σημασία. Δεν είχε καμία σημασία γι' αυτό να. Ρε παιδί μου, θα τώρα... μπορούσα να του πω ναι. Τέλος πάντων, έχω γύρισμα 8 και 9 Απριλίου. Ξέρεις τι έπρεπε να της πεις? Λιζάνα Γκαΐμπ. Άρα το έλεγε σαν είναι, ναι, εννοείται μιλά. Λιζάνα Γκαΐμπ. Βλέπατε Dexter όταν ήσασταν μικρά? Εννοείται. Όχι τον psychopath, τον που σκότωνε. Ωραία, το παιδικό. Ναι. Που σε ένα επεισόδιο έδινε τεστ στα γαλλικά και είχε βάλει και άκουγε την κασέτα το βράδυ στον ύπνο του. Γιατί και καλά, όταν κοιμάσαι και ακούς τη γλώσσα, τα μαθαίνεις. Ναι. Και είχε κολλήσει η κασέτα που είχε φτιάξει στο Omelette de fromage. Και όλη την υπόλοιπη μέρα αυτό που έλεγε ο τύπος και στο τεστ των γαλλικών και στα πάντα ήταν Omelette de fromage. Omelette de fromage. Ομελέτα από τυρί. Το point ήταν ότι το γάμισαν τόσο πολύ αυτό το επεισόδιο που και καλά αυτή ήταν η τέλεια φράση που όπου και να πας και να τη λες κερδίζεις, ρε παιδί μου, και αυτός κατέληξε και έγινε τύπου πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Οπότε το Λιζάνα Γκαΐμπ μου θυμίζει το ίδιο, τύπου Omelette de fromage. Απλά μπορείς να το πεις παντού. Παντού. Και κερδίζεις. Και κερδίζεις, αν δεν τα ακούσεις άραβα. Ναι, είσαι ο νικητής. Λιζάνα Γκαΐμπ.
Λοιπόν, τι λέτε να ξεκινήσουμε για το Dune. Τι είναι αυτό? Είναι μια ταινία η οποία βγήκε τις προηγούμενες εβδομάδες. Να σας βάλω εγώ τη βάση. Ναι. Λοιπόν, Τυχαίνει να είσαι ο host. part 2 της ταινίας που σχολιάσαμε οι δυο μας πριν από 2 χρόνια. Έμενα εδώ τότε. Έμενες εδώ. Ναι. Μαζί την είχαμε δει. Δεν θυμάμαι. Τι κάναμε λοιπόν εμείς? Διαλέξαμε την πιο μικρή οθόνη της Αθήνας, τύπου οριακά σε... Το δούμε σε smartphone. Ναι, οριακά θα μπορούσαμε να δούμε ποδόσφαιρο, ξέρω εγώ, σε κανένα καφέ σε αυτή την οθόνη. Sports bar. Με συγχωρείς. Και νομίζω ότι το highlight της βραδιάς ήταν ότι ο τύπος έκανε το χειρότερο διάλειμμα που έχει υπάρξει στην ιστορία του σινεμά. Ναι, δηλαδή δεν γίνεται αλήθεια. να κάνει αυτό που έκανε. Ήτανε τρόλ, ρε. Νομίζω το έκανε επίτηδες. Ναι. Ήταν ένα σαδιστικό υποκείμενο. Δεν θέλω να πω σκουλίκι, όχι. Ένα σαδιστικό, αειδιαστικό πλάσμα αυτός. Ήταν Ή αυτή εξαιρετικό που το το σχόλιά έκανε. σου για το Star. Για το Star. Να βλέπεις Ναι, ταινίες στο είναι Star. σαν να είσαι στο Star. Ναι, αλλά ξέρεις γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί όπως και στο Star, όπως και εκεί πέρα, είπαν, οκ, ποιο δευτερόλεπτο είναι το 50% της ταινίας? Αυτό. Δεν τους ένιωξε να ολοκληρωθεί κάποια σκηνή. Ήταν ποιο είναι η μέση, εκεί, ωραία, εκεί κόβω. Εγώ θεωρώ ότι ήταν λίγο πιο πριν και αυτός Είναι ή αυτή παπάρικο. επέλεξε και λέει ωραία, όχι, δεν θα γίνει στο 50, θα γίνει λίγο μετά όταν θα είναι η δράση. Για ρε να μην παιδί μου, φύγουν από να- το σινεμά, να τους κρατήσουμε. Δεν θα το κάνω όταν ανεβαίνει το λόφο, θα ανέβει, θα έχει βάλει και θα περιμένουν και πριν έρθει. θα το- Ακριβώς. Ναι. Ναι, ναι. Ναι. Θα μπορούσε. Στο πρώτο πικ ήταν. Σε ένα από τα πρώτα πικ. Ναι. Σκέφτηκα εγώ τώρα, επειδή το είπα πριν αυτό το άτομο σκουλίκι. Και φαντάστηκα να είναι όντως το σκουλίκι του σκουλίκι Dune εδώ. από πίσω και να λέει γαμημένα. 1000 φορές το σκουλίκι του Dune παρά αυτός Ναι. ο Απάνθρωπος. ο προτζεκτάς αυτός. Μισάνθρωπος. Ντροπή του. Ο αλήτης. Ντροπή του. Το αξίζει να μην ξαναμπεί ποτέ αλυτάκι. εκεί μέσα. Εγώ νομίζω ότι το χειρότερο ήταν αυτοί από πίσω μας. Το nerd από πίσω μας που εξηγούσε όλη την ταινία. Πάτε, Ό,τι γινόταν. υπάρχει ένας τέτοιος. Και δεν μιλούσε. Δεν ψιθύριζε, δεν προσπαθούσε να ψιθύριζε. Μιλούσε όπως μιλάω εγώ αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θέλω να κάνω ένα σχόλιο για τις ταινίες και τα θέατρα την μετα-COVID εποχή, στην Αθήνα τουλάχιστον. Παιδιά, νιώθω ότι ο κόσμος έχει ξεχάσει Πώς είναι να είσαι με ότι... κόσμο. Πώς είναι να είσαι με κόσμο. Ναι, όχι, όντως ρε φίλε. Νομίζουν ότι βλέπουν Netflix στο σπίτι τους. Και στις παραστάσεις είναι απαράδεκτη η συμπεριφορά τους. Πέρα από το ότι δεν σέβονται τους ηθοποιούς και τη δουλειά που συμβαίνει εκείνη τη στιγμή. Και στις ταινίες Και τον Ντένις σχολιάζουν. Ναι. Αλλά επίσης εκεί πέρα στις ταινίες, ρε παιδί μου, δεν σέβεσαι το υπόλοιπο κοινό. Δηλαδή, αλήθεια, έχω σχεδόν σε κάθε ταινία που πηγαίνω ή σε κάθε παράσταση, ακούω από πίσω το ψ ή το ή ναι, τώρα θα γίνει αυτό. Γενικά, συζητήστε σιγανά ή συζητήστε μετά. Είμαστε κι Στη δικιά μας άλλα άτομα. παράσταση είχαμε τον Actually. Ναι, ο Άξελ. Έλα να σου Στο βιβλίο δεν είναι εξηγήσω έτσι. ότι στο βιβλίο είναι αυτό και αυτό Αυτό γιατί και ήταν εκείνο εκεί. nerdsplaining. Αυτό είναι explaining ήταν. Και βέβαια το χειρότερο το είχα στο Boy and Heron. Είμαι εδώ. Κολλητά μου είναι ένας τύπος. Και κολλητά βασικά πάνω σε αυτόν τον τύπο είναι η κοπέλα του. Okay. Και δεν ήρθαν να δουν ταινία. Ήρθαν να μπαλαμουτιαστούν, ρε φίλε. Συνομπόπερα. Συνόμπο σεξ όπερα. Και φίλε, τύπου κρίντζαρα, τύπου έκανα. Δηλαδή ήθελα να σου πω, σους δεν μπορούσα να κάνω, γιατί δεν κάνω θόρυβο, ρε φίλε. Αλλά κάνω σαν κάποιο φασώνεται πολύ έντονα δίπλα σου. Περιφερειακά τον πιάνει, γιατί υπάρχει κίνηση, ρε φίλε. Επίσης υπάρχει και ένα. Ναι, αυτό. Δηλαδή να πω. Δηλαδή, στο τι. Βρε, δεν γαμιέσαι να πω αυτό, ήθελα να πω περισσότερο. Το πήρε. Αλλά όχι εδώ. Το πήρε Ναι, το αυτό, please, το όχι σκαράκι του το πήρε το Boy and the Heron. Αδικός. Spider-Man. Θα συμφωνήσω. Έλεος. Επίσης, ένα τέλειο meme ήταν. Επίσης δεν γίνεται να το παίρνει σε κάθε. Ναι, ρε φίλε. Σε κάθε τέτοιο. Και δεν πάει ποτέ. Α, όχι, είχε πάει, ξέρεις τι. Το πρώτο το είχε πάρει νομίζω. Είχε πάει μια φορά.
Είχε πάει και είχε χάσει μια πολύ κακή ταινία. Ποια ήταν, θα το ψάξω. Είχε πάει και τον έχει φωτογραφία μου. Είχε πάει μια φορά στα Όσκαρ, ήταν για το Κάστελ, ρε παιδί μου. Και δεν το είχε πάρει. Το είχε πάρει μια άλλη πολύ κακή ταινία και είναι που τέρμα ξενερωμένος και όμως δεν έχει ξαναπατήσει από τότε. Καλά έκανε. Τους έκλασε και λίγο πριν το θάνατο είναι ο Μιγιαζάκη. Εντάξει. Για τον οποίο θα το ξαναπούμε sorry. Σ' άλλο νησί ήταν καλύτερο. Λοιπόν, Μάγια, πώς φάνηκε το Dune Part 2? Εξαιρετική ταινία. Μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν με κούρασε καθόλου. Πόση ώρα ήταν? 3 ώρες. Λοιπόν, μου άρεσε πάρα πολύ σαν ταινία. Την ευχαριστήθηκα απίστευτα πολύ. Οι ερμηνείες για άλλη μια φορά εξαιρετικές, πλην μίας. Που δεν θεωρώ, να σου πω. Ποια? Δεν θα κατηγορήσω εγώ τον Χαβιέρ τον Μπαρδέμ. Τον Ντενί θα κατηγορήσω. Θεωρώ ότι αυτό ήταν ξεκάθαρα σκηνοθετική οδηγία. Γιατί? Λοιπόν, καταρχάς να δώσουμε λίγο ότι συνεχίζει πολύ ωραία το... Βασικά, από πού να το πιάσω. Τέλος πάντων, θα το πιάσω από τον Χαβιέρ. Όπως είπατε εσείς, ένας από τους δυο σας, πολύ ωραία, ότι ήταν σαν να παίζει σε άλλη ταινία. Ήταν σαν να παίζει σε κομμωδία. Παίζει κομμωδία. Μα ναι. Monty Python. Ναι, και χειρότερα. Επειδή ο Χαβιέρ ο Μπαρδέμ, ο Χαβιέρης ο Μπαρδέμης, είναι πολύ καλός ηθοποιός, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν θεωρώ ότι και ξαφνικά... άντρας. Ναι, δεν θεωρώ ότι... Αλλά άσχετο. Ήθελα να το πω, μάλλον. Εντάξει, πολύ. ναι. Δεν θεωρώ ότι ξαφνικά και προς, ρε παιδί μου, την όριμη στιγμή της καριέρας του που έχει περάσει από πάρα πολλά πράγματα και έχει αποδείξει το ταλέντο του, ξαφνικά του τα σκάει και λέει «Α, ωραία, εγώ εδώ θα παίξω τον βλάκα που φωνάζω ό,τι να είναι και είμαι μόνος μου, ξέρω εγώ. Έχω μπερδευτεί, με έχουν προσλάβει σε άλλη ταινία και ξαφνικά μπερδεύτηκα». Μπαρδέμφτηκα. Δεν είναι ότι το σκέφτηκε, το είπε κιόλας. Ναι, είναι δύο. Δύο βήματα. Είναι η σύλληψη και η εκτέλεση. Μπράβο στο θάρρος μου, ωστόσο. Μπράβο. Λοιπόν, οπότε θεωρώ ότι ήταν σκηνοθετική οδηγία, η οποία ενδεχομένως να προκύπτει εκεί στο διάλειμμα λοιπόν της ταινίας που εμείς βγήκαμε έξω και εσείς κάτσατε και είδατε το καβάλιμα του σκουλικιού και εμείς το χάσαμε. Ένα από τα παιδιά είπε ότι γενικά το βιβλίο είναι μια πολύ έντονη κριτική στο φονταμεταλισμό και γενικά στις θρησκείες. Οπότε ενδεχομένως ο Ντενί να ήθελε να τονίσει πάρα πολύ αυτή την κριτική στο μεσιανισμό κτλ. Ωστόσο, εκτός από αυτό, να βάλει και ένα comic relief. Ο σκοπός ήταν... Δεν νομίζω ότι ήταν κομικό επίτηδες αυτό. Δεν ήταν μόνο ο Μπαρδέμ που έδινε ένα comic relief, ήταν και άλλοι. Ήθελε το comic relief. Ναι, αλλά αυτό ήταν πολύ άκυρο. Πολύ έντονο ίσως. Και έντονο και δεν μου κολλούσε καθόλου με το υπόλοιπο epic στοιχείο της ταινίας. Ήταν εκτός τελείως. Νομίζω ότι ο Ντενί ήθελε να κάνει μια γέφυρα ανάμεσα στην επικότητα του υπόλοιπου πράγματος, φέρνοντας comic relief που ας πούμε σε πολλές άλλες Marvel ταινίες βλέπεις πολύ πιο έντονα. Εδώ πέρα ήταν έντονος ο Μπαρδέμ. Το στοιχείο δεν ήταν και τόσο έντονο. Υπήρχε όμως. Στην ένα, πιο πολύ το είχα αυτό το που είχε εκεί πέρα κάτι σκηνές. Ήταν ισορροπημένο το comic relief στην ένα. Ποιο ήταν το comic relief στην ένα? Δεν θυμάμαι, αλλά έτσι όπως το περιέγραψε τώρα, θυμάμαι ότι υπήρχαν στοιχεία. Επίσης, άλλο χαρακτηριστικό παράδειγμα επικής ταινίας που παίζει πολύ σωστά είναι π.χ. το Tenet, που έχει τα comic reliefs εκεί σε διάφορους διαλόγους του Πάτινσον με τον... Δεν το έχω δει. Τον πρωταγωνιστή. Ναι, πώς τον λένε? Πρωταγωνιστή. Έτσι. Αυτό είναι το όνομά του. Κωνσταντίνος πρωταγωνιστής. Είναι πρωταγωνιστής. Ναι, άμα θυμάσαι ο τέτοιος. δεν έχει όνομα. Νομίζω ότι είναι ο γιος του. Ναι, αλλά είναι γνωστός ηθοποιός. Του Ουάσιγκτον. Του Ουάσιγκτον ο γιος. Του Ντένζελ. Ναι. Ο γιος. Εντάξει, το Tenet κατέληξε όλο ένα comic relief. Ναι, John David Washington. Τέλος πάντων. Ναι, εκεί ήταν ισορροπημένο, τέριαζε, έβγαινε, όπως λέμε σε αυτό το podcast πολύ συχνά αυτή την ωραία λέξη, οργανικά. Τι ωραίοι που είμαστε. Είναι επειδή είναι μπύρες που πίνουν οργανικές. Πού λες? Και μετά λες για το δικό μου. Θα ήθελα να σας βάλω ένα κλιπ να ακούσετε.
το οποίο είναι από ομιλία που έχει κάνει ο Frank Herbert στο UCLA το 1970 κάτι. Και να πω και άλλο ένα πράγμα ή να το πω μετά. Ρίχτω. Σε σχέση με αυτό το σχόλιο στον μεσιανισμό. Εμένα επίσης δεν μου άρεσε το ότι χρησιμοποιεί μια άλλη κουλτούρα και άλλη θρησκεία από τη δικιά του ο Ντενί για να κάνει αυτή την κριτική. Και είναι πολύ, δεν είναι sci-fi-οποιημένη, είναι ξεκάθαρα ναι. Asian, Arab. Μέση Ανατολή, είναι οριενταλισμός, ρε. Είναι Πολύ Ισλάμ. ωραία. Δηλαδή, Ισλάμ, ναι. ακόμα και το Λιζάν Αλγκαΐμπ. Ναι, δηλαδή με ποια τι. γλώσσα μοιάζει αυτό? Εντάξει, Πορτογαλικά. όλα όσα χρησιμοποιεί είναι αραβικές λέξεις. Πολύ. Ναι, καλά. Και το σκηνικό, η εμφάνιση, τα ρούχα, όλο. Το που μένουνε. Ναι, ακόμα και η παρουσία των ηθοποιών στην πρεμιέρα με την Άνια Τέιλορ Τζόι να φοράει τη χιτζάμπ. Εξαιρετικά. Σας Πολύ βάλω ωραία λίγο το έπαιξε η κλιπ. Άνια. Τα 2 δευτερόλεπτα. Πάρα πολύ ωραία. Όσο έπαιξε και η Ζεντάια, που στο πρώτο η Ζεντάια εμφανιζόταν. Ήταν αυτό, δεν ήταν τίποτα άλλο. Απλά εμφανιζόταν Και να και είναι την στο κάριζε κάποιο. Λοιπόν, σας βάζω το κλιπ Ναι. και μετά σχολιάζουμε αυτό. The impact of human effort on the world around us is the most fascinating thing about our world to me. I wrote the Dune series because I had this idea that charismatic leaders ought to come with a warning label on the forehead, may be dangerous to your health. I mean, I think the most dangerous president we've had, or one of the most dangerous at least, not because he was a bad guy, but because people didn't question him. One of the most dangerous presidents that we've had in this century was Jack Kennedy. Because people said, yes, sir, Mr. Charismatic Leader, what'll we do next? And we wound up in Vietnam. People don't realize that he was one of the major moving forces getting us into Vietnam because he locked us into a commitment there. And I think probably the most valuable president of this century was Richard Nixon because he taught us to distrust government. And he did it by example. Which is the best kind of teaching. Well, anyway, I wanted to do this thing about messiahs and charismatic leaders. I mean, why do 900 people go to Guyana and drink poison Kool-Aid? Why do the citizens of an entire nation, most of the citizens anyway, say Sieg Heil and murder some 3 million Jews and gypsies? Why do they not question their leaders? Λοιπόν, UCLA 1970 κάτι, ο Herbert μιλάει καμιά ώρα και λέει αυτό το πράγμα για το βιβλίο του. Ποιο βιβλίο? Το Dune, το πρώτο. Και μετά έρχεται και το Dune Messiah, που είναι ένα βιβλίο το οποίο δεν αρχικά είχε σκοπό να γράψει και το έγραψε γιατί λέει πολύ... Δεν καταλάβατε λίγο το νόημα του ποιος είναι ο πρωταγωνιστής μου. Let me make this clear. Ναι. Messiah equals bad. Ναι, και μετά είπε ας κάνω άλλα 5 βιβλία πως έγραψε. Άρα 4. Άλλα 4. Και άλλα 13 ο γιος του. Και άλλα 13 ο γιος του. 13, 14, 15. Ναι. Η μυθολογία του Dune εκτείνεται σε πολύ περίεργες καταστάσεις μετά από τα 2 πρώτα βιβλία του πατέρα Φρανκ. Τώρα, όπως το γεγονός αυτά τα 2 βιβλία, ο πρωταγωνιστής είναι σκουλίκι. ναι, γίνεται ο ίδιος σκουλίκι. Γίνονται πολλά τέλος πάντων και είναι όλα πάρα πολύ weird. Αλλά έχει κάποια πάρα πολύ έξυπνα πράγματα τα οποία έχει εφαρμόσει μέσα για να δώσει και το point του. Αυτό το πράγμα που λέει πρώτο είναι ότι ένα από τα πράγματα που τον intriggeran τον Herbert, που ήταν δημοσιογράφος, ήταν το πώς έρχεται ο άνθρωπος και καταστρέφει το περιβάλλον ή πώς το αλλάζει το περιβάλλον. Οπότε έχεις
ένα κομμάτι, αυτό το απεικιοκρατικό, πάω και Το χρησιμοποιώ. αλλάζει. Exploit το κάνεις. Εκμεταλλεύεσαι. Ναι, αλλά στον Dune και την μυθολογία που δεν θα δούμε ποτέ στις ταινίες, μάλλον. Δηλαδή έχουμε το κομμάτι ότι βασικά δεν χρειάζεται να τα πούμε αυτά. Δηλαδή ο πλανήτης ο Αράκης αλλάζει μέσα στα χρόνια, γίνεται από έρημος, γίνεται παράδεισος πάλι. The Green Και Paradise. πίσω όμως, γιατί χρειαζόμαστε spice. Το spice, το οποίο είναι η καλύτερη, η αναλογία που βρήκε αυτός για να έχεις και πετρέλαιο και ηρωίνη ταυτόχρονα. Σε ένα πράγμα. Ισχύει. Ναι. Ναι, επίσης αυτό που λες είναι πολύ χαρακτηριστικό επιχείρημα και των ηθαγενών πολιτισμών που έχουν απεικιοκρατηθεί. Το ότι εμείς που είμαστε γηγενείς σε αυτή τη χώρα νοιαζόμαστε, έχουμε πολύ ζωντανή σχέση με το περιβάλλον, γιατί ξέρουμε ότι εξαρτώμαστε από αυτό και ότι αυτό εξαρτάται από μας. Άρα ο τρόπος με τον οποίο ζούμε είναι συναρτήσει αυτού και με σεβασμό προς αυτό. Και αυτό, ας πούμε, το βλέπουμε πάρα πολύ και με το λαό της Παλαιστίνης, π.χ. οι φωτογραφίες που έχουν βγει με τις γυναίκες που αγκαλιάζουν τις ελιές όταν πηγαίνουν οι settlers, ας πούμε, και τις κόβουνε. Αυτό έχει γίνει στο παρελθόν και με ηθαγενείς της Αμερικής, που επίσης γυναίκες πήγαιναν και αγκάλιαζαν τα δέντρα. Και τους δίνανε το χρυσό, πάρτε τώρα. Ναι, το ναι. έχουμε, Είναι πάρτε. πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα το πώς η απεικιοκρατία πάει και καταστρέφει στο πέρασμά της και το φυσικό περιβάλλον. Και τα ζώα και τους ανθρώπους, και τα μη ανθρώπινα ζώα και τους ανθρώπους και όλο το κομμάτι της φύσης. Ναι. Τώρα, στο σχόλιο που έκανες πριν, θα διαφωνήσω στο κομμάτι ότι στη διαφωνία της χρήσης του Ισλάμ για αυτήν την αναλογία που κάνει στο Dune ο Χέμπερτ, με την βάζοντας όλο τον πολιτισμό των Φρέμεν, μια πλήρης αναλογία της Ισλαμικής θρησκείας και των αράβικων πολιτισμών και των Βεδουίνων της όχι Βόρειας Αφρικής, που ήταν Της Ιορδανίας. της Ιορδανίας, ναι. Το να πάρεις πράγματα από τους πολιτισμούς που έχει γύρω σου, που γνωρίζεις τέλος πάντων, αγαπάς ή θέλεις απλά να πάρεις κάποια στοιχεία, είναι ένα βασικό κομμάτι της φαντασίας, του φάνταση, του να πάρω και να δώσω χρώμα στο βιβλίο μου, είτε αυτό είναι φάνταση είτε είναι επιστημονική φαντασία. Κάπου γίνεται προβληματικά και κάπου δεν γίνεται. Π.χ. μπορείς να πάρεις τον Άρχοντα, να δεις ότι μέσα δεν έχει ούτε έναν σκουρόχρωμο, αλλά σκάνει σκουρόχρωμοι μετά πάνω σε ελέφαντες και είναι απλά εκεί. Και λένε κιόλας ότι είναι από την Ανατολή Από την κιόλας, Ανατολή. ξεκάθαρα. Ναι, δηλαδή αυτό είναι προβληματικό. Εδώ πέρα Ότι τα όροξα, ας πούμε, θυμίζαν λίγο. τα όρξ θυμίζαν κάτι. Δεν μου έρχεται. Αφρικάνος, μαύρος, ρε παιδί μου. Το πέσα. Άστε εκεί να Εωρείται. εωρείται. Ναι, όλα αυτά λοιπόν. Κόφτον. Κόφτον. Λοιπόν, όλο αυτό είναι το προβληματικό κομμάτι που δεν είναι της παρούσης. Δεν λέμε ότι είναι ρατσιστής ο Τόλκιν, ο οποίος δεν γούσταρε τον Dune, αλλά είναι προβληματική αυτή η χρήση. Ο Χέμπερτ δεν κάνει προβληματική χρήση, γιατί χρησιμοποιεί πάρα πολύ την έμπνευσή του, δεν πατάει πάνω στα στερεότυπα για τους αραβικούς πολιτισμούς και το Ισλάμ. Θέλει να σου δείξει κάτι, χρησιμοποιώντας το spirituality του όλων των θρησκειών. Μία από αυτές είναι το Ισλάμ, αλλά δεν θεωρώ πουθενά ότι τους κοιτάει με υποτιμητικό βλέμμα ή με στερεοτυπικό βλέμμα. Ότι δημιουργεί ένα πολιτισμό ο οποίος έχει πολύ τροφή να τον ψάξεις, να τον αναλύσεις, και μετά από αυτό να πεις, ρε φίλε, κάτσα να δω λίγο τι Επίσης παίζει. αυτό το κρίνουμε από την ταινία, που δεν είναι
του Herbert ταινία ούτε το σενάριο. Ενώ το βιβλίο, όσο θυμάμαι, ήταν πιο διακριτικό στο συγκεκριμένο ζήτημα. Ναι, Επίσης είναι βιβλίο. Κατάλαβες, δηλαδή όταν είσαι βιβλίο μπορείς να αφήσεις πράγματα στη φαντασία. Τι λες? Όταν είσαι βιβλίο. Ναι, αλλά έχεις 2-3 πράγματα πολύ στάνταρ. Ας πούμε ότι δεν είναι holy war. Είναι jihad. Το λέει στο βιβλίο ότι είναι jihad. Όλοι ξέρουν ότι είναι jihad. Εδώ το άλλαξε λίγο αυτός γιατί λέει εντάξει. Εντάξει, είναι λίγο. Έχει γεράσει λίγο αυτός ο όρος. Ναι. Ναι, εγώ νιώθω ότι έχει δώσει τόσο ρόλο στους Φρέμεν που δεν είναι απλά οι εξωτικοί spiritual τύποι που είναι εκεί για να βοηθήσουν τον πρωταγωνιστή. Νομίζω ότι ξεφεύγει από αυτό. Οπότε του δίνω το credit. Να μην είναι απλά, ξέρεις, να μην είναι το... Δεν είναι white orientalism. Όχι αυτό, το άλλο. Το παίρνω από τις κουλτούρες και... appropriation. Το appropriation, ναι. Δεν είναι αυτό. Είναι παίρνω έμπνευση και φτιάχνω κάτι που έχει σεβασμό πάνω στην κουλτούρα σου. Σεβασμό δεν έχει η Άνια πάνω στην κουλτούρα όταν φοράει την hijab και πάει στην πρεμιέρα, ενώ κουβαλώντας όλο το privilege της. Ακριβώς. Και γνωρίζοντας τι γίνεται στην Γαλλία, ας πούμε, άμα σκάζει με hijab, έρχονται μπάτσι και σε δέρνουν για να σου βγάλουν. Μην ελεύθερος, ρε! Και αν δεν κάνω λάθος, και όλες η hijab αυτή είναι Dior. Το οποίο είναι ακόμη πιο ειρωνικό. Δηλαδή αλήθεια τώρα. Τι θα φορείς? Επίσης, το ότι αν έχεις χαρακτηριστικά που με κάποιο τρόπο, π.χ. στη Γαλλία ή σε άλλες χώρες ή γενικά λευκοί μπορεί να τα συνδέσουν με το Ισλάμ, με τον αραβικό πολιτισμό, είσαι τρομοκράτης. Και καταλήγω στο εξής, ότι εγώ βλέπω τρεις θεματικές σε αυτό που θέλει να πει ο Herbert με τον Dune. Το ένα είναι το οικολογικό, το άλλο είναι ο μεσιανικός μύθος και το άλλο είναι πως αυτό που λέει στο κλιπ, πώς γίνεται ο λαός να ακολουθεί κάποιους τόσο πιστά. Η απάντηση είναι η θρησκεία, ίσως η θρησκευτική κουλτούρα, και ο φανατισμός, ναι, και οι χαρισματικοί leaders που μέσα στην ιστορία έχουν χρησιμοποιήσει αυτή τη δύναμή τους για να προωθήσουν την προσωπική τους, τη δικιά τους προσωπική ατζέντα. Το πω ατζέντα, όχι, σκοπούς. Ο Μουαντίμπ, ο Λιζάν Αλγκαΐμπ, ο Πολ Ατρίδης, που και σε αυτόν, ας πούμε, έχει πάρει την ελληνική μυθολογία του Αγαμέμνων, να την πέρασε μέσα σε ένα Ατρίδης Πόντιος και από τις Μικίνες, αλλά όλο του είναι υπότες Άγγλοι, έτσι. Ναι. Αυτό. Και με γκάιντες και φουστανέλες, γιατί είναι αυτό είναι το. Όπως αυτό είναι το culture. Όπως Βλάντιμιρ Χαρκόνεν. Οκ. Αποκλείεται. Ναι, ωστόσο στο Ατρίδης δεν έγινε ποτέ, δεν ένιωσες ποτέ ότι πήρε την ελληνική κουλτούρα και την υποβίβασε. Τους Φρέμεν ισχύουν όλοι αυτά που λες. Θεωρείς ότι τους υποβιβάζει? Ρε εσύ, από ένα σημείο και μετά φαίνονταν σαν να είναι βλάκες. Πέρα από τους φονταμενταλιστές, ο Χαβιέρ Μπαρδέμ στο προηγούμενο φαίνονταν να είναι ένας OP τύπος και πολύ σοφός και full overpower. Τώρα, από τα μέσα, βασικά από πολύ νωρίς και μετά, φαίνονταν σαν να είναι ηλίθιος. Είναι φανατικός. Είναι ένας φανατικός. Δεν φαίνονταν απλώς φανατικός. Στη τσάνη εδώ. Ναι, αλλά είναι η πλειονότητα των ανθρώπων, έτσι όπως τους δείχνει. Ήταν ότι ξαφνικά υποκλίνονται όλοι. Ποιος? Ένας λαός ο οποίος κατά τα άλλα είναι πάρα πολύ αυτόνομος, πιστεύει πάρα πολύ στην επανάσταση και στην αυτοδιαχείριση και των πόρων και τη δυναμική μεταξύ τους και
το πώς διαβάζεται και διαχειρίζονται τέλος πάντων την εξουσία μεταξύ τους. Ναι, δεν βλέπεις να υπάρχουν τάξεις ακριβώς πέρα από τις ιέρειες. Όχι, υπήρχαν και ηγέτες, αφού στο Νότο όταν πήγαν μιλάνε μόνο ηγέτες. Ισχύει, έχεις δίκιο. Δεν ήταν... Τέλος πάντων, ναι, ισχύει. Ας πούμε ότι είναι ένα σοσιαλιστικό σύστημα, ας πούμε. Που έχει έναν αρχηγό φιλών, ας πούμε, και κάπως έτσι. Εδώ, κοίτα. Ναι, οκ. Και ξαφνικά τέλος πάντων εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι όλοι φαίνονται σαν να είναι χαζοί. Όλοι φαίνονται σαν να είναι χαζοί, ναι. Έχεις ένα χαρακτήρα, θα πω εγώ, που έρχεται να σου δώσει αυτή την αντίθεση, που είναι μια του Βιλνέβ προσθήκη, η Τσάνη να είναι τόσο κατακριτική απέναντι σε όσα γίνονται. Έχει σκοπό όμως αυτό. Και ο σκοπός είναι να σου πει ότι καταρχήν η Ισλαμική θρησκεία δεν είναι μια βίαιη θρησκεία. Αυτό δεν είναι αυτό που θέλει να σου πει. Σου λέω εγώ, ωραία. Λέω εγώ. Η Ισλαμική θρησκεία δεν είναι μια βίαιη θρησκεία. Τι βλέπουμε όμως στην πράξη? Ότι όσο πολεμάται αυτή η θρησκεία, τόσο πολεμάται και η θρησκεία, χρησιμοποιείται η θρησκεία και αυτή. Και ο Μεσσίας της, ας πούμε. Ναι, χρησιμοποιείται η θρησκεία αυτή για να δημιουργήσει ξενοφοβικές αντιδράσεις τόσο από τα μίντια, όσο και στους ανθρώπους που μένουν στις ευρωπαϊκές και αμερικάνικες χώρες, δυτικές χώρες. Έτσι δημιουργείται και το πλαίσιο έτσι ώστε να γεννηθούν οι ραγδαίες πλευρές, που είναι μια αντίδραση απέναντι στην πες το, σε όλα αυτά που έλεγα πριν. Είναι μια αντίδραση. Δηλαδή όταν θα πας τώρα στη Γάζα και σκοτώνεις μουσουλμάνους επειδή είναι μουσουλμάνοι, τώρα σε 3-4-5 χρόνια, όταν θα αρχίζουν να γίνονται τρομοκρατικές επιθέσεις στη Γαλλία, στην Αγγλία, στην Αμερική, θα αναρωτιόμαστε γιατί το κάνουν αυτό οι κακοί μουσουλμάνοι. Γιατί γράφει το Κοράνι για τζιχάντ? Όχι. Γιατί έχεις πάει εκεί, έχεις καταστρέψει τη χώρα τους. Εδώ έχουμε ακριβώς αυτό. Έχεις εκατοντάδες χρόνια να δυναστεύεις τους Φρέμεν. Και ταυτόχρονα έρχεται ο θρησκευτικός, τι θα πεις της Μπένε Τζεζερίτ, ότι είναι ένα πράγμα ανάμεσα σε... Εγώ θα το πω σεξιστικό. Εγώ θα το πω σεξιστικό. Το είπα. Ότι οι γυναίκες οι πανούργιες που κάνουν τα πλάνα και τις δολοπλοκίες δεν είναι πολεμίστριες, αλλά είναι πάντα από πίσω και δολοπλοκούν. Και έχουν πολλά πλάνα. Έχουν πλάνα και έχουν... Αυτές είναι οι γυναίκες. Ναι. Που λες, θεωρώ ότι ήρθε ο Βιλνέβ να δώσει κάτι παραπάνω σε αυτό το σχολιασμό από τον Χέμπερτ, γιατί ας πούμε ο χαρακτηριστής δεν είναι τόσο κατακριτικός, είναι λίγο ό,τι πει ο Μεσσίας, και άρα θεωρώ ότι σε αυτό το κομμάτι είναι πολύ to the point η ταινία, όπου ο Πολ είναι ο βίλαν. Θα ολοκληρωθεί στην επόμενη ταινία αυτό. Συμφωνώ πάρα πολύ στο κομμάτι της Τσάνη. Θα ξαναπροσθέσω σε όλο αυτό που λες ότι, ρε παιδί μου, σκέφτομαι, ας πούμε, σε κάτι τέτοια που μπορεί να υπάρχει και κριτική και ηρωνία κτλ. Ένα άτομο το οποίο έχει όλο το στερεότυπο για το Ισλάμ και για την Ισλαμική θρησκεία, που υπάρχουν πάρα πολλά άτομα στη Δύση που έχουν αυτό το στερεότυπο, θα δει αυτή την ταινία και θα πει ναι, σωστά, αφού έτσι είναι οι Άραβες, αφού έτσι είναι το Ισλάμ. Δεν θα δει όμως ταυτόχρονα και όλα αυτά που είπαμε πριν. Δηλαδή ότι είναι μια κοινωνία η οποία έχει την ισότητα, μια κοινωνία η οποία σέβεται πολύ, ρε παιδί μου, κάποια πράγματα. Μέχρι ένα σημείο, ναι, από ένα σημείο και μετά που ξεκινάει το Λιζάν Αλγκάιμπ, εμένα μου φαίνονταν όλοι βλάκες. Και σαν άσπεργο βαγάνα. Ναι, και σαν να είναι καρικατούρες, ναι. Δηλαδή δεν μου άρεσε. Ναι, νομίζω ότι ίσως... Και δεν είχε πρωταγωνιστή πέρα από τη Τζάνι. Και δεν είχε κάποιο άτομο να ταυτιστείς, να κατάλαβες. Γιατί είχες την μάνα που έγινε αυτό που έγινε, ρε παιδί μου, τον Πολ,
τον Χαβιέρ και την Τζάνι. Δηλαδή, εκτός από την Τζάνι, όλοι οι υπόλοιποι ήταν πολύ μονοδιάστατοι. Άντε και τη φίλη της Τζάνι, η οποία το έπαιξε λίγο warrior. Και η Τζάνι δεν έφυγε με ομάδα μαχητριών μαζί της. Έφυγε μόνη της. Είναι σαν αυτή να ήταν η λαμπρή εξαίρεση και η μόνιμη έτσι ιδιαίτερη περσόνα. Η ευφυΐα. Ναι. Οι υπόλοιποι είναι φανατικοί, υπερβολικοί. Ενώ στην αρχή σου έδειχνε ότι υπάρχει ομάδα των φονταμενταλιστών και μετά ξαφνικά έγιναν όλοι το ίδιο. Χωρίς να υπάρχει. Δηλαδή, έχεις μια φυλή η οποία είναι τόσο αυτόνομη, τόσο ισχυρή, έχει κάνει τόσο μεγάλο αγώνα τόσα χρόνια και ξαφνικά αρκεί ο άλλος να πει δύο εκφράσεις, ας πούμε, και να είναι όλοι Λιζάν Αλγκάιπ και υποκλεινόμαστε. Μα είναι ο τέτοιος. Είναι ο χαρισματικός leader. Ο άσπρος. Είναι ο Χίτλερ, φίλε. Είναι αυτός που έχει όλα αυτά που έχει η γερμανική κοινωνία και έρχεται και το βάζει φωτιά. Ναι, αλλά αισθητικά δεν είναι γερμανική. Ναι, είναι ακριβώς. άλλη. Δηλαδή, θα ήταν λιγότερο προβληματικό να ήταν αισθητικά τουλάχιστον σε κάτι πιο... Ναι, όμως συνεχίζεις να το βλέπεις έτσι όταν έχεις και στο μυαλό σου λίγο ολοκληρωμένη την ιστορία. Δηλαδή το γεγονός ότι ο κακός της ιστορίας σου είναι ο Πολ. Είναι αυτός ο οποίος... Είναι ο άσπρος. Είναι ο άσπρος ο κακός. Σε αυτό ναι, μαζί σου. Στην απεικόνιση των ανθρώπων και το πώς θα μπορούσε να πούμε δεν είχε χρόνο. Δεν είχε χρόνο, αλλά εντάξει, δεν είναι δικαιολογία γι' αυτό. Δηλαδή μπορεί να σου πετάξει την επόμενη ταινία να σου πει ότι οι μισοί πήγαν. Δηλαδή όσοι πήγαν ήταν αυτοί που χωρούσαν. Οι άλλοι μισοί μπορεί να μην ψινόντουσαν. Αλλά έχεις δίκιο. Είναι ένα κομμάτι το πώς απεικονίζεται. Απ' την άλλη... Και είναι και πολύ καθαρό, ενώ δεν είναι κάπως... Είναι λίγο εξωγήινη και κάτι και κάπου θυμίζουν. Δηλαδή σε άλλα sci-fi και medieval και οτιδήποτε, δηλαδή τα orcs θυμίζουν. Δεν είναι τόσο πολύ. Δεν τους βλέπεις και λες δεν είναι ουγγαμπούγκα όταν βγαίνουν με κόκαλα. Ενώ είναι κάτι άλλο, ρε φίλε. Αλλά έχει χαρακτηριστικά. Αυτό δεν είναι χαρακτηριστικά, είναι ξεκάθαρα. Ναι. Το ουγγαμπούγκα γελάς. Ναι. Εγώ βλέπω ένα ολοκληρωμένο πράγμα. Όχι μονοδιάστατο. Και εδώ του δίνω ένα συν, κατάλαβες. Ναι, δεν είναι άμα μονοδιάστατο. Ήταν μονοδιάστατο θα σου έλεγα, όπα, εδώ τι έχει κάνει. Έχει πάρει το στερεότυπο. Μα και αυτή η κριτική που κάνουμε δεν είναι μόνο διάστατη ότι τύπου τρώει μπαν. Κατάλαβες, επειδή πιάνει διαφορετικά επίπεδα, σε αυτό το επίπεδο συγκεκριμένα για μένα το έχασε και με ενοχλούσε κιόλας και αισθητικά. Ναι, και εμένα λίγο αυτό. Βασικά με κλωτσούσε που ήταν τόσο αυτό. Δηλαδή με έκανε και λίγο το disbelief ότι καταλαβαίνω πολύ καλά την αναλογία με την γη. Ενώ πάνε με στο Αράκης. Τώρα βγαίνει ο Νέρντερ, παιδί μου, που θέλω να βλέπω κάτι πολύ διαφορετικό από την πραγματικότητα, που να είναι εμπνευσμένο από την πραγματικότητα, όχι να είναι τυποριακά one-to-one. Αυτό. 10 καβαλάνε οι Ισλάμ. Ναι, εκτός από εξουκλίκια. Το καλύτερο κομμάτι της ταινίας... να ρωτήσω, πώς κατεβαίνουν, το σκεφτόμουν όλη την ώρα τότε και σε TikTok, πώς κατεβαίνουνε, αν ανέβηκες, πώς κατεβαίνουν. Εδώ ρε φίλε, από αμάξι που πηγαίνει 5 πηδάς από κάτω και χτυπάς. Εκεί όμως πέφτει στο Dune. Στην άμμο, το προφάει όλο η άμμο. Και το Spice. Το Mad Spice. Το καλύτερο κομμάτι της ταινίας θεωρώ ότι ήταν όλη η black and white σκηνή στο Giedi Prime, τον πλανήτη Harkonnen, που μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν έχει μαύρο ήλιο. Έχει μαύρο ήλιο. Αυτό είναι και έτσι. Τα πυροτεχνήματα είναι σαν σουπιές. Φοβερό. Έχουν σκάσει. Φοβερό. Έχουν βάλει εκεί πέρα τον άλλο τον τύπο να δημιουργεί μια τελείως άλλη δυναμική, ρε φίλε, για τον Harkonnen, τον Βλάντιμιρ. Εδώ, ας πούμε, έχει κρατηθεί να βγάλει το ρώσικο κομμάτι από μέσα. Το έχει κάνει τέρμα. Βλέπεις, όλα εκεί... φασιστικά. Εγώ αυτό που έβλεπα δεν έβλεπα κάτι ρώσικο. Ακριβώς, αλλά ήταν εμπνευσμένο. Ναι, συνδύασε και τα δύο, και το γερμανικό με το ρώσικο μαζί. Τους δύο πολύ πιο εμπνευσμένο από το άλλο. απολυταρχικούς ηγέτες. Εμένα αυτό μου... Ήταν πιο ωραίο. Είχε και πιο σουρεάλ πράγματα. Δηλαδή, έχεις το Βαρόνο, που εντάξει βέβαια είναι Βαρόνος του Βλάντιμιρ, αλλά προχωράμε.
Αλλά ταυτόχρονα ήταν πολύ χοντρός που το κουβαλούσαν και ήταν μέσα σε μαύρα τέτοια. Ενώ αυτά είναι εικόνες πιο sci-fi εμπνευσμένες. Ενώ για τους Fremen, τι είχες που δεν τους έκανε εκτός από τα σκουλίκια? Ποιες εικόνες σε έστελναν σε κάτι? Ναι, είναι αυτό, αλλά δεν είναι. Να πω λίγο σε αυτό. Εμένα, ας πούμε, στην πρώτη ταινία μου άρεσε πάρα πολύ η αναλογία που κάνει με τους λευκούς Χαρκόνεν και το ότι εφόσον αποφασίζει να κάνει τόσο έντονη όχι την αλληγορία, την αναλογία. Ναι, την αναλογία, ευχαριστώ. Μου άρεσε το σχόλιο ότι θέλει να κριτικάρει, ρε παιδί μου, όλη την λευκή δυτική αποικιοκρατία πάνω στο Ισλάμ. Και συνέχισε όμως. Το συνέχισε. Απλώς εφόσον επιλέγεις να πιάσει αυτό το θέμα και είσαι λευκός, είναι σημαντικό να γίνεται με ένα σεβασμό απέναντι στην κουλτούρα που επιλέγεις να... Ναι. Εγώ νομίζω ότι τον έδειξε το σεβασμό. Ναι, ένιωσε. Και εγώ ένιωσα τον. Δεν μου έλειπε αυτό. Με ένα άλλο ήταν το πρόβλημά μου, αλλά οκ. Με έναν έξτρα σεβασμό. Ναι, το έξτρα δεν το ένιωσα. Ναι, το έξτρα δεν με το μια ένιωσα. φοβερή προσοχή, την οποία, πρόσεξε, μπορείς να την κερδίσεις και να την πάρεις όταν έχεις και στην παραγωγή σου ή τα άτομα με τα οποία δουλεύεις μαζί είναι άτομα από αυτή την κουλτούρα, το οποίο δεν ξέρω καθόλου αν το έχει κάνει ο Βιλνεύ. Βάζω ερωτηματικό και κενό, δεν σχολιάζω εδώ, γιατί δεν ξέρω. Ναι, κοίτα, είχα δει κάποιο σχολιασμό. Καλά, τα extras δεν ήταν white. Τα extras που παίζανε τους... Ναι, νομίζω ότι ήταν λέω μια για το μίξη. από πίσω. Ναι, οκ, αλλά... Από πού θα πάρεις συμβουλές ως σκηνοθέτης που θα πιάσεις αυτό, για να αποφύγεις ακριβώς όλη αυτή την οπτική του λευκού απέναντι στους Ανατολίτες στην Ανατολή γενικά. Η άλλη σκηνή ήταν όταν ξεκίνησε ο Πολ να μπαίνει μέσα στην ομάδα και σιγά σιγά να μαθαίνει τους τρόπους ζωής των Fremen και ξεκινάνε τον Ανταρτοπόλεμο. Νομίζω ότι αυτή ήταν οι σκηνές δράσεις οι οποίες δώσαν το σωστό flavor στην ταινία. Και όχι η τελική, το φινάλε, που εκεί αντί να το κάνει ένα full scale μάχη, το πήγε στη μονομαχία που επίσης πάρα πολύ έξυπνο. Μη φάω πολλά λεφτά. Αλλά κέρασε και λίγο. Ναι. Κέρασε και λίγο. Δηλαδή, εγώ το σκεφτόμουν, λέω τώρα θα κεράσει ο Βιλνεύ λίγο θέαμα. Λίγο κέρασε. Λίγο. Αλλά όσο πρέπει, για να μην το την πούμε. Εκεί που επιτίθονται στα μηχανήματα. Ναι, μετά σκουλίγια. Το κέρασε. Ναι. Έλες όλη την ταινία περιμένεις το κεράσει. Υπέροχο ήταν. Πάρ' το σκουλίκι, ρίξ' το πάνω στο μαλάκα του Walken. Και δεν το έκανε, ήταν τόσο πληθωρικό όσο, δηλαδή ήταν πολύ γεμάτο. Είναι τέλειο και το Villeneuve, ξέρει ακριβώς να στο δώσει, αλλά να μην είναι πιο υπερβολικό, ρε παιδί. Και να σε κάνει να το περιμένεις κιόλας. Και στο δίνει την κατάλληλη στιγμή που δεν σε έχει κουράσει, είσαι άντε, το χτίσες ωραία, έλα πάμε, πάρ' το τώρα. Βέβαια. Ήτανε λίγο βιασμένα τα τελευταία λεπτά, το τελευταίο μισάωρο. Δηλαδή, για πότε μπήκαν, για πότε φτάσαμε, για πότε δεν. Δηλαδή, κάτσε ρε, είμαστε και όλα στον Emperor. Ναι. Ήθελα να το κερδίσει περισσότερο ταινία. Γιατί να φτάσει σε αυτό το. Ο Πολ να φτάσει εκεί. Ναι. Συμφωνώ. Απλά. Όπου να πω ένα πράγμα το οποίο έρχεται μαζί με ένα ακόμα. Η μονομαχία μεταξύ Πολ και. Πώς το λέγανε, και του Ανιψιού. Ναι. Εξαιρετικά χορογραφημένο. Ναι, πολύ καλό. Εξαιρετικά. Ναι. Εξαιρετικά. Έχω να δούμε τέτοιο. Ξέρω εγώ, από το Saloon Soccer, φίλε. Τόσο καλό. Και δεύτερον, ότι αυτό είναι το επιστέγασμα ίσως μιας ερμηνιάρας από Σαλαμέ. Ναι, πολύ καλή. Ναι. Τι έχει κάνει ο τύπος εδώ. Ναι, πολύ καλή. Και πώς από την πρώτη ταινία έρχεσαι στη δεύτερη. Είναι παιδί στην πρώτη ταινία. Το βλέπεις, λες, είναι παιδί αυτό. Αυτός τώρα τι θα κάνει, ρε. Πάει στους Fremen, ας πούμε, να τους πείσει. Η σκηνή που μπαίνει στο συμβούλιο του Νότου και έχει ήδη πιει ό,τι πίνεται. Την καλύτερη ντόπα έχει πιει. Έχει δει παρελθόν και μέλλον. Και πάει εκεί και τους κάνει μαγκές. Φίλε, πολύ δύσκολη σκηνή. Ναι.
πολύ δύσκολη να Σαλαμέ. επιβληθεί στο crowd. Και το έκανε, ναι, όχι. Το όχι, ναι. έκανε. Με πείσε. Είμαι σε φάση οκ. Και μετά, καπάκι, βγαίνει μπροστά στο λαό να κάνει και μία ημέρα ανεξαρτησίας. Ετοιμαστείτε να πάμε να τους νικήσουμε. Πάμε αδέρφια. Με πείσε. Ναι, ναι. Σαλαμέ, τα respect. Τα respect. Εμένα η Ζεντάια δεν είναι. Sorry κιόλας. Αυτή τη φορά είναι επικριτικό. Τώρα κατάλαβα. Τώρα τι είναι. ξεκάθαρα είναι. Ξεκάθαρα τι. Έβλεπα τη Ζεντάια συνέχεια. Αυτό μπορεί να είναι δικό μου θέμα. Αλλά έβλεπα τη Ζεντάια. Την κόμενα του Spider-Man, ξέρω εγώ. Δηλαδή, Ναι, Σαλαμέ έχεις δεν έβλεπες. διαλύσει. Σαλαμέ δεν έβλεπες και η Ζεντάγια έπαιζε τον εαυτό της. Ναι. Δεν ξέρω. Θα διαφωνήσω κι εγώ πλήρως. Εντάξει, παιδιά, είναι πώς το πήρα. Εντάξει, sorry κιόλας. Και με το Walking το έπαθα αυτό. Ήταν ο Walking, δεν ήταν ο Emperor. Οκ. Ναι, εκεί θα Άντε, μου το συμφωνήσω. δίνετε αυτό. Όχι, εκεί θα συμφωνήσω. Αλλά Βέβαια, επειδή είναι άντρας. Φτάνουν. Εκεί Τάσο. κοίτα, η Ρεμπέρκα Φέργκουσον φοβερή. τώρα το Φοβερή. είπες γιατί θες να πεις και μια Όχι, καλή για να κουβέντα το για μια στρώσω. γυναίκα. Όχι, ήταν φοβερή. Ρε παιδί μου, Το ζητάει βλέμμα της, ρε φίλε, ήταν... Τα πάντα της. Κόφτης, έτσι, υπέροχο. πολύ intense ηθοποιός. Ναι. Η Ζεντάι απλά δεν λέω ότι έπαιξε κακά. Εγώ απλά δεν έβλεπα τη Ο Ζεντάι. ρόλος της είναι περίπλοκος. Δηλαδή πρέπει να παίξεις ένα ερωτευμένο άτομο, το οποίο είναι πολύ δυναμικό άτομο. Δηλαδή εδώ να πούμε ότι ο χαρακτήρας της και ο τρόπος που τη σκηνοθέτησε και ό,τι της έδωσε να κάνει ο Villeneuve μου θύμισε πολύ Furiosa, ρε φίλε. Δηλαδή στις δυναμικές, Ναι. στο σεβασμό μεταξύ των δύο, του αντρός που έρχεται να πάρει το ρόλο του ήρωα, έτσι, Ναι. του Savior, που δεν το παίρνει. Είναι ισότιμοι οι δυο τους. Και μετά να είναι αυτός που Το κρίνει. αντιφυλόπιτο. Αυτός που κρίνει. Δηλαδή Συνέχεια. είναι περίπλοκος αυτός ο ρόλος. Δεν ξέρω πόσο θα της δώσει για την επόμενη ταινία. Γιατί ξέρω πώς καταρχήν θα το μένει κάνει, πίσω. Και έρχεται η Άνια τώρα ως η κόρη να παίξει. Θα παίξει και η Πιού πολύ περισσότερο. Η Πιού, Η ποια? οποία η είναι Florence. επίσης φοβερή ηθοποιός. η Μου αρέσει πάρα πριγκίπισσα. πολύ. Ναι. Ε, Τι ηθοποιός. Ναι. Αυτοί τώρα είναι που θα παίξουν μπαλίτσα. Εγώ θα πω ότι νομίζω ότι ο Μπαουτίστα. Ήταν πολύ μπατίστα. Όχι, ξέρεις τι. Σκέφτομαι δεν ότι έπαιξε δεν και μου πολύ. αρέσει το που πήγε ο χαρακτήρας. Ναι. Κατάλαβες. Όχι ο ίδιος. Ο ίδιος έπαιξε πάρα πολύ καλά αυτό το πράγμα. Δηλαδή έναν. Ένα όρκ. Ένα hothead, ξέρω εγώ, ναι. Ένα νευριασμένο. Αποκαθιλώθηκε πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα. Ακόμα και ο θάνατός του ήταν. Άλλα, βγες από το πλατό. Ναι, αυτό. Δεν σε χρειαζόμαστε άλλο. Ναι, δηλαδή Ενώ στο δεν προηγούμενο του τον δώσανε- έβλεπες, ήταν απειλητικός. Δεν δώσαν το χώρο να είναι. Γιατί όσο είναι, τόσο πιο δύσκολο θα ήταν να επιβληθεί ο Ο ανιψιός. άλλος να δώσουν χώρο στον άλλο. Ο οποίος εντάξει, μ' άρεσε, αλλά δεν τρελάθηκε. Και λέω, οκ, εντάξει. Όλοι λένε για την ερμηνεία του, εντάξει. Πες το τρελό. Wow. Παίζει τον Psychotic. Psychotic. Παίζει πώς θα θέλει να παίζει ο τέτοιος στο Joker. Όμως η δυναμική μεταξύ θείου ανιψιού Ωραία. είναι εξαιρετική. Ρε. Γιατί είναι ηθοποιάρο Σκάλκαρ, δεν παιδί μου, εντάξει. Ο οποίος είναι μέσα στο fat suit και παίζει με τα μάτια του. Ναι, για πες. Πριν να πάμε σε αυτή τη δυναμική, να κάνω εγώ το σχόλιο μου για Ζεντέια. Ρίχτω. Ρε εσύ, εγώ σαν ηθοποιό, πέρα από το ότι έχει φοβερό εύρος αυτή η κοπέλα, επίσης είναι. και αυτή είναι νιάρος, είναι πάει σε αυτή την κατηγορία. Ναι, είναι πολύ παράξενο. Είναι απίστευτη. Άκουσε Ό,τι αυτή την εκπομπή, ρε φίλε. με ό,τι και να καταπιάνεται αυτή η κοπέλα, το κάνει τούμπανα. Είναι φοβερή. Έχει φοβερό εύρος και παίζει. Και τραγουδάει πολύ καλά. Ναι, με αυτό λέω. Και παίζει με και χορεύει πολύ καλά και μοντέλο είναι πολύ καλή και γενικά έτσι όπως τοποθετείται μου αρέσει πάρα πολύ. Τέλος πάντων, παίζει με μια φοβερή φυσικότητα. Είναι όλοι οι χαρακτήρες που παίζει, λες και τις βγαίνουν τόσο φυσικά. Ναι, εγώ δεν το ούτε στο Euphoria μ' απλώς αρέσει η Zendaya. Εντάξει, συγγνώμη, ωραία, να φύγω. Euphoria δεν έχω δει, αλλά στο Spider-Man, ρε φίλε, παίζει
τη μαθήτρια. Εγώ νιώθω ότι παίζει τη Ζεντάγια τώρα. Άσε με, τι θέλεις. Εγώ δεν το βλέπω. Βλέπω ότι παίζει. Δηλαδή, ό,τι λες, το αντίθετο. Νιώθω ότι έχει μανιέρα. Εντάξει, οκ. Κομπλέ. Συγγνώμη. Απόψεις. Παίζει Ναι, απόψεις. όπως το Dune με τον ίδιο τρόπο παίζει στο Euphoria. Ούτε καν. Please. Όχι, θέλω να ακούσω αυτόν εδώ να μου πει. Please, πες μου. Επόμενο θέμα. Επόμενο θέμα. Το κοινό στις Εξαιρετική- ερμηνείες της είναι η εξαιρετική Ζεντάγια. φυσικότητα. Για μένα. Δεν ξέρω αν αυτό εννοείς μανιερισμό. Αν υπάρχει αυτή η λέξη. Δηλαδή, Επόμενο ότι θέμα. όλα τις Συγγνώμη βγαίνουν που- σαν συγγνώμη απλώς Είναι δύο αναπνέω. against one. Δεν μπορώ. Εγώ του βάζω στη γωνία. Καθόλου. Και είσαι όντως στη γωνία εντωμεταξύ. Σταματήστε τη Όχι, όχι, Ζεντάγια. μπορείς να πεις τη γνώμη σου. Δεν μου αρέσει γενικά η Ζεντάγια. Τι να κάνω. Α, εκεί είναι το πρόβλημα λοιπόν. Sorry, ρε. Η Ζεντάγια είναι. Άμα λίγο καλύτερη γίνει, θα γίνει σαν τον Νιάρο. Εγώ αυτό έχω να πω, ρε φίλε. Μπορεί να φτάσει σε αυτά τα επίπεδα. Του Νιάρου. Εγώ προτιμώ Ζεντέι από Νιάρο. Εδώ τον πρόδωσα. Θα το ακούσει αυτό ο Νιάρος και θα παρεξηγηθεί. Ναι, οπότε πάμε Η στις... δυναμική. Ήταν κάτι το οποίο δεν περίμενα να το δω. Αυτό το, ξέρεις, ένα γουστάρο που βλέπω αυτόν ο οποίος μπορεί να με αντικαταστήσει. Απειλούμε όμως ταυτόχρονα. Και έχω και μια έτσι λίγο, επειδή όλος ο χαρακτήρας του Θιού Χάρκονεν, του Βαρώνου, είναι καταναλωτικός και δώσ' μου να φάω και να πιω. Γλούτανη, oh my Τι god. ωραίο σχόλιο, Τάσο. Καταναλωτικός. Ναι. Υπέροχο σχόλιο. Wow. Ευχαριστώ πολύ. Έχω δει άπειρα βιντεάκια για το τι. Το είπε κάποιος στο TikTok, όχι εγώ. Κάτι τέτοια σχόλια κάνει ψυχολόγος μου. Βρίσκει την τέλεια λέξη για να περιγράψει και να συνοψίσει όλο αυτό που έχει υποθεί. 50 ευρώ. Όχι το χέρι σου, 50 ευρώ. Και το χέρι μου έχω να δώσω τώρα. Τα έδωσα τα άλλα στην ψυχολόγο μου. Εμένα μου βγάζει μια σεξουαλική. Ένα σαν σεξουαλικό μεταξύ του. Αφού είχε και το σεξ. Υπάρχει ένα λογικό Θέλει να τον μέσα. πηδήξει ο Βαρώνος στον ανεψιό. Εμένα τον φυλάει. μου βγάζει το λίγο σχέση πατέρα-γιου και η λίμπιντος που μπορεί να προκύπτει από εκεί. Αφού φιλιούνται. Επίσης αυτό είναι αυτοσχεδιασμός του τυπά, έτσι, που παίζει τον ανιψιό. Του Elvis. Είναι λίγο κρίμα που δεν λέμε το όνομά του, ρε. Σας ψάξει κάποιος. Είναι αυτός που έπαιζε τον Elvis. Έπαιζε τον Elvis. Austin Butler. Could be. Πολύ κοντά είσαι. Το Austin είναι σίγουρα. Και το Butler είναι σίγουρα. Εγώ θα λέω το Butler. Παιδιά, Austin Butler είναι. Ωραία. Πολύ καλό. Ο οποίος τι έκανε, γιατί για κάποιο λόγο αυτός έχει ένα σκάλωμα να αντιγράφει φωνές. Αντέγραψε τη φωνή του Σκάρσγκαρντ. Ισχύει. Γιατί? Δεν ξέρω. Γιατί είναι σκαλωμένος. Και με τον δηλαδή, Elvis- όλοι έχουν τα σκαλώματά τους. Αυτός θέλει να αντιγράφει φωνές. Έλα στο Dune να παίξεις ένα φασίστα 18χρονο. Οκ, θα αντιγράψω μια φωνή. Του Κάντο. Σκάρσκαρ. Ναι. Όταν ήταν νέος. Ζεντάγια, τι σκάλωμα έχεις εσύ? Φοράω ό,τι να είναι πράγματα στις πρεμιέρες. Έλα εδώ. Συγγνώμη, όταν λέω ό,τι να είναι, δεν εννοώ άσχημα, έτσι. Εννοώ τι είναι αυτά που φοράει. Ρε, Πού τα βρίσκει? υπέροχο ήταν αυτό. Είναι Ήτανε- σκάλωμα. Είναι σκάλωμα. Ψάχνει, Ναι, βρίσκει. γιατί είναι και μοντέλο ταυτόχρονα η κοπέλα. Να. Δεν έχω δει ένα πράγμα που να φορέσει και να πω «ΟΚ, boring». Τίποτα, ρε. Έτσι πήγε ένα κάνει? σούπερ μάρκετ, ας πούμε. Κάτι τύψε. Όχι. Ναι, Όχι. και ό,τι και να φοράει, το φοράει. Το με φοράει. να τον αδεικνύει Το φοράει. υπέροχα. Ναι. Δηλαδή, κανένα άλλο άτομο. Εσύ Μαλάκα, σταμάτα. ό,τι φοράει, το φοράει. Το φοράει. Δεν τη φοράει, το φοράει. Δεν μπορώ να σκεφτώ κανένα άλλο άτομο να ντύνεται cyborg, ξέρω εγώ τι ντύθηκε, και να φαίνεται τόσο haute couture και τόσο wow. Έχω 5-6 άτομα να πω. Ο Christopher Walken αρχικά. Ο Νιάρος. ένα. Έτσι ξεκινάει η φράση. Ισχύει. Στην προηγούμενη εκπομπή που κάναμε για τον Dune, πριν 2 χρόνια, λέγαμε ένα πράγμα. Αυτό που ανέβασα και ως κλιπάκι. Ότι είναι μισή ταινία το Part 1, το οποίο σημαίνει ότι είναι μισή ταινία και το Part 2,
Τώρα όμως έχουμε... Είναι μία ταινία. Ναι, είναι μία ταινία, είναι ένα... Ξέρεις κάτι όμως, είναι και αυτή η ταινία. Μισή. Όχι μισή, είναι ολοκληρωμένη, αλλά είναι sequel στη μέση της τριλογίας. Είναι λίγο Fellowship of the King, ρε παιδί μου. Ναι. Όχι το Fellowship, του Towers. Καταλαβαίνεις τι Πάρουν έφαγες. το δίπλωμα nerd, ρε. Έφαγες cancel από την κοινότητα. Πάρουν το δίπλωμα. Νομίζω ότι έχουμε Κόφτο. δύο ταινίες. Έχουμε δύο ταινίες που άνετα μπαίνουν στην συζήτηση, στο πάνθεον αυτών των ταινιών. Fellowship με του Towers και Star Wars. Και Avengers θα σου βάλω το πρώτο. Και το Endgame. Εγώ το έχω εκεί. Δεν μ' αρέσουν, αλλά είναι εκεί. Ναι, αλλά δεν είναι τριλογία. Είναι τρεις ταινίες. Δεν είναι τριλογία. Είναι 4. Δεν είναι τριλογία όμως. Δεν θα πεις αυτές είναι 3 ταινίες. Μα και γιατί το 2 θα τελειώσει το Μεσάια, νομίζεις? Ναι. Θα τελειώσει το Μεσάια. Νέκρα και Κασίδα, δεν πιστεύω ότι θα τελειώσει. Είμαι σίγουρος. Καλά, άμα βγάλει λεφτά, τι ο άλλος θα πει εντάξει, φτάνει. Είναι ο Βιλνέ, φίλε. Τον πιστεύουμε να πάει σε κάτι καινούργιο. Ναι, κάτι ωραίο. Και τον Batman θα βάλω. Τριλογία. Ναι. Begins Dark Knight. Ναι, το δίνω. Πέρασε. Περνάει. Ξαναμπαίνεις Το στην κουβέντα. Avengers είναι. Πάρ' το δίπλωμα. Όχι. Ναι, ρε παιδί μου, απλά εγώ βάζω το Endgame, το Infinity War Και το πρώτο Avengers ποιο? Αυτά. και το Captain America. Τι λες ρε φίλε, μάζεψε λίγο ρε. Αφού μιλάς για πράγματα που δεν ξέρεις. Πώς δεν ξέρω, τα έχω δει όλα αυτά, ρε μαλάκα, εντάξει, τα Ναι, αλλά δεν έχουν τη λειτουργία μιας τριλογίας. Οι δύο ταινίες βγήκαν μαζί και η άλλη βγήκε Να πάλι πριν μια τριλογία. 5 χρόνια, ξέρω. Τον Άρνια. Βγήκε 3. 2 ή 3 βγήκαν. Ποιος ξέρει. Ήταν σίγουρα αυτό με τον πρίγκιπα, το πρώτο. Τον Κασπιανό, το αυτό. Δεν σκέφτομαι τρίτο. Ισχύει. Πες να. Επίσης, βγήκε. παραλίγο 10 να ήταν αυτά. το Matrix. Ναι, είναι πολλά. Αλλά έπρεπε να βγάλουν τέταρτη ταινία. Αλλά ωραία, και έχουμε ξεχάσει ότι έγινε αυτή η ταινία. Και οι πειρατές Όχι, Καραϊβικής, φίλε. ναι, Εγώ- έτσι να το πάρουν. εγώ- Που έκαναν και αυτή η τέταρτη ταινία. Και πέμπτη και έκτη. Έκτη. 6 είναι οι ταινίες των πειρατών. Αλήθεια. Εν τω μεταξύ να παίξει η Μάρκο Ντερόμπι. 3, μετά είχε έναν με τον Κοκκινογέννη και ένα με τον Χαβιέ Μπαρδέμ. Και ένα με την Πενέλοπε. Ναι, που ήταν με τον Χαβιέ Μπαρδέμ. Ναι. Όχι, με τον Κοκκινογέννη που τον έπαιζε ο πάλι γνωστός ήταν. Δεν θυμάμαι ποιος. Ή ήταν ο Χαβιέ, όχι. Έχω νομίζω ότι είναι σκαλώσει τώρα, 5 δεν- 5 είναι ταινίες, αλλά θα βγει έκτη. Προφανώς δεν θα πεθάνει ποτέ αυτό. Με γυναίκα νομίζω πρωταγωνιστή. Μάρκο Ντερόμπι. Πλάγια. Θα κάνει την πειρατίνα. Ναι. Θα κάνει την Μπάρμπι πριγκιπέσα πειρατίνα. που γίνεται. Πειρατίνα. Γιατί δεν βάζω μια Ασιάτισσα, ρε φίλε. It's right there, ρε φίλε. Γιατί πρέπει να γίνει huge franchise. Ναι, δεν μπορεί να είναι Ασιάτισσα με χέρια. Τώρα, please. Sorry. Ποια Ασιάτσα. Καταρχήν είναι όλες μαζεμένες στο σουκούν. Παίζουν όλοι Είναι στο κλειστό σουκούν. το πρόγραμμα. Ναι, συγγνώμη για τα επόμενα 10 Ποια θα χρόνια. ήταν πολύ καλή, αυτή που παίζει στο Everywhere All At Once. Θα ήταν Πώς δεν τη λέγανε, υπέροχη θυμάμαι. αυτή. Η ναι. Μισελγιο. Ναι, Στα για- 60 της. Ναι, Ναι, ναι. ναι, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε, έχει τρελό θα ήτανε- presence. Ναι, υπέροχη θα ήταν. Θα της τέριαζε απίστευτα πολύ. Και τώρα μόλις ακυρώθηκε η σειρά της στο Netflix. Ποια σειρά? Γιατί? Μια σειρά. Δεν έπαιζε σε μια σειρά του Α24 με. Με. Ναι, έλα ντε. Έπαιζε, είμαι σίγουρος γι' αυτό που λέω. Ό,τι βγήκε στο Netflix το ακυρώσαν. Κοίτα, αυτό δηλαδή λένε κάποιοι τι πρέπει να κάνω για να συνεχιστεί η σειρά μου στο Netflix. Δηλαδή πήγε καλά. Τι βλέπαμε. Πήρε βραβεία. Όχι βραβεία. Τουλάχιστον πήρε αναγνώριση από τους κριτικούς. Κόψε μου. Νομίζω ότι το Netflix έχει φόμο. Πρέπει να κάνει όλα καινούργια. Δεν γίνεται. Πρέπει να είναι καινούργια όλα. Το Netflix πρέπει να το Commitment κόψουμε. issues βασικά. Πρέπει να το, πρέπει να το, Όχι, όχι. πρέπει να το κόψουμε το Κάτι Netflix. καινούργιο. φίλε. Το Netflix πρέπει να κοπεί. Εγώ το Εγώ νιώθω δεν ότι- βλέπω άλλο Netflix. Δεν έχω Netflix εδώ και καιρό. Ούτε καν πώς το λέω, από φίλο δεν έχω. Ναι. Έβγαλαν το Avatar The Last Airbender. Α,
Δεν ξέρω, έχετε καθόλου γνώση του τι είναι αυτό? Ναι, καλά. Ωραία, εσύ το έχεις δει? Το έχεις δει? No. Το animation είναι? No. Όχι. Εσύ δεν ξέρεις καν τι είναι αυτό. Λοιπόν, το Avatar The Last Airbender είναι Nickelodeon Animation. Παιδικό. Παιδικό. Από αυτά. Πας στα Αυτά. παιδικά. Mickey Από αυτά που Mouse. βλέπεις εσύ. Ναι. Τα καρτούνια. Είναι ό,τι καλύτερο έχει βγει σε παιδικό. Δηλαδή τύπου, άμα κρατήσετε κάτι από σήμερα, πάντε και δέστε. Καλύτερο και από το Batman The Animated Series. Καλύτερο. Καλύτερο και από το Ed and Eddie. Καλύτερο. Και από τη Μάγια τη Μέλισσα. Καλύτερο. Okay. Είναι τόσο καλό. Είναι 3 σεζόν. Καμιά 20 επεισόδια μικρά. Ωραία. Και εκεί, φίλε, δεν μπορώ να σου το περιγράψω το πόσο καλό είναι. Είναι τύπου. Η αλήθεια είναι ότι όλοι το έχουν πει ότι είναι πολύ καλό. Ναι. Δεν είναι του τάδε. Ναι, είναι Nickelodeon. Να ξαναπώ. Είναι Nickelodeon. Και είναι. Τι το λες, Nickelodeon. Έχει πολλές μαλακίες. Ναι, αλλά μιλάμε για επίπεδου. Nickelodeon. Όχι, μιλάμε για επίπεδου. Okay. Το προϊόν του τελικό. Okay. Τύπου. Μποb Σουγκαράκης. Ξέρω εγώ, άμα κάνεις 50 καλύτερες σειρές ever, το βάζεις. Όχι παιδικά. Καλύτερες σειρές ever. Το βάζεις. Κι όμως, κάντε το χάρη στον εαυτό σου. Μια μέρα που θες να δεις κάτι που είναι silly, βάλ' το να δεις και να πάθεις μια πλάκα λίγο με το πόσο dark γίνεται και πόσο καλογραμμένη είναι και πόσο καλογραμμένοι οι χαρακτήρες, φίλε. Πόσο απίστευτα καλογραμμένοι οι χαρακτήρες. Τι κάνανε λοιπόν οι τύποι? Είχε κάνει ο Σιάμαλαν μια ταινία που πήγε άπατη. Ένα χάλι. Ίσως χειρότερη ταινία που έχει βγει ever, ξέρω. Τέτοια φάση. Μετά από το The Room. Αυτό είναι το θέμα, ότι το The Room μπορεί να γίνει αστείο. Το Avatar Είναι δεν τόσο γίνεται κακό που Απλά γίνεται θλιβερό. καλό. Ναι. Ναι, αυτό δεν γίνεται. Είναι απλά κακό. Δεν κάνει τον κύκλο. Δεν το κάνει. Ναι, ναι. Και βγάλαν τώρα τη σειρά όπου, ξέρεις τι, παρατηρώ εδώ πέρα, ότι φίλε, έχει δύο λάθη, δύο προβλήματα. Πρώτον, ότι το κλασικό λάθος όταν παίρνεις animation και το κάνεις σειρά ή ταινία, βγάζεις όλο το zoom και κρατάς μόνο plot. Οπότε πας από plot σε plot και exposition όλη την ώρα. Χαρακτήρες γίνονται απλά οι άνθρωποι που σου λένε γιατί κάνουν αυτό που κάνουν. Λάθος. Το άλλο είναι ότι δεν καταλαβαίνεις τους χαρακτήρες σου, ρε γάμο του. Δεν τους καταλαβαίνεις. Και το story τους, το character arc. Okay. Και ένα από τα βασικά είναι, γιατί εγώ μάλλον το πιστόλιασα, τον τρόπαρα, αν και δεν είναι πολύ άσχημη η σειρά, την τρόπαρα γιατί έχει πάρα πολύ exposition, ρε φίλε, είναι ότι έχεις ένα βασικό χαρακτήρα, τον Σόκα, ο οποίος είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος ξεκινάει ως σεξίσταρος και μαθαίνει σιγά σιγά να μην είναι. Character arc. Respect το woman. Ρε φίλε, του το αφαιρέσαν όλο. Τι είναι? Το βγάλαν όλο από μέσα. Όλο αυτό το κομμάτι έφυγε. Okay. Και τώρα δεν έχει character arc. Είναι απλά, δεν έχει τίποτα. είναι απλά υπάρχει εκεί πέρα. Απλά. Φίλε, ήταν τόσο Minding my καλό. own business. Και ξέρεις τι, Just είναι not sexist. ότι αυτό το πράγμα ερχόταν σε συνάρτηση με την αδερφή του. Οι δύο από τους 3 πρωταγωνιστές. Ο ένας πρωταγωνιστής είναι ο 13χρονος που τον άφησε ο πατέρας του να το παίξει αρχηγός του χωριού. Οπότε ήταν ο αρχηγός του χωριού. Ο μικρός Σαλαμέ. Ο μικρός Σαλαμέ. Η αδερφή του, η οποία δεν την αφήνανε να πάρει ρόλους οι οποίες δεν είναι γυναικοί. Οπότε και αυτή είχε το μητρικό της ένστικτο, το φροντιστικό ένστικτο, αλλά ταυτόχρονα είχε πάρα πολύ μεγάλη οργή μέσα της, έντονα συναισθήματα και όρεξη να γίνει κάτι άλλο. Αυτοί οι δύο χαρακτήρες είχαν και τη δικιά τους δυναμική και μεταλλάσσονται πλήρως μέχρι το τέλος. Εξαφανίστηκε όλο. Και δεν έχουν κάτι τώρα πλέον, κάθονται δίπλα και δεν έχουν δυναμική. Τα αφαιρέσαν όλο. Γιατί ξέρω εγώ, για να τον κάνουν. Είναι αυτό το πόσο όταν δεν καταλαβαίνεις το original υλικό και πας να κάνεις adaptation, ενώ θεωρώ, ρε φίλε, ότι ο Villeneuve κατάλαβε πλήρως
πλήρως το δικό του υλικό για να κάνει το adaptation. Ας πούμε αυτό. Ναι, και επίσης είναι μια καλή ταινία. Ενώ απλά δηλαδή, πώς λέγαμε το Poor Things, είναι ό,τι και μαλακίες να πούμε, είναι μια πολύ καλή ταινία. Ναι. Έχει ωραίο pacing, είναι πανέμορφη, έχει ωραία μουσική. Πανέμορφη. Όσκαρ φωτογραφίες έρχεται. Ναι. Ναι. Και η μουσική πάρα πολύ. Ναι, όλα ήταν. Θα βγει ο Ζήμερ και θα πει. Βέβαια, εμένα μου έλειψε σου πατάσο, μου έλειψαν πολύ το που είχε το πρώτο που είχε κάτι τέτοιο τρελόμουν. Και φυσικά δεν υπήρχε ψάλτης Throat Harkonnen. singer, ναι. Αυτό μου έλειψε. Μαλάκα Να αυτό. τελειώσουμε μέχρι πολύ πρόσφατα την εκπομπή με ένα fun fact. Για πες. Θέλω να πω κι εγώ κάτι άλλο. Θες να τελειώσουμε με το fun fact ή με το... Όχι, για να τελειώνουμε με τον ψάλτη. Δεν είναι μογγολικό throat singing, αλλά θηβετιανό. What? Ναι, πάμε παρακάτω. Ποιος το είπε Μογγολιανό? Εγώ. Πολλοί κόσμος. Επειδή σε Ισχύει, κοιτούσα, είσαι ισχύει. μπροστά μου. Αυτό, για πες. Σχόλιο σε σχέση με τον οριενταλισμό και της πρώτης ταινίας και αυτινής που σχολιάζουμε τέλος πάντων. Διάβασα ένα πάρα πολύ ωραίο άρθρο του Χαμίντ Νταμπασί, ο οποίος είναι Ιρανός, είναι ακαδημαϊκός στο Αλτζαζίρα και σχολίαζε το πώς ο οριενταλισμός του Hollywood εν τέλει δεν είναι relevant με το Ισλάμ και ότι δεν θα πρέπει καν να το αφορά το Ισλάμ. Γιατί αναφερόταν στο βιβλίο του Edward Said, ο οποίος είναι Παλαιστίνιος και έχει γράψει το βιβλίο Οριενταλισμός και είναι ένα απίστευτο βιβλίο, πολύ μεγάλο, ενδεχομένως το πιο ολοκληρωμένο βιβλίο για αυτό το φαινόμενο, τέλος πάντων, το μελετά από πολλές πτυχές, ιστορικά, κοινωνιολογικά κτλ. Και λέει ότι στην ουσία, ακόμα και σε αυτό το βιβλίο, ο Σαΐντ εξετάζει αυτό το φαινόμενο από την πλευρά των λευκών, δηλαδή το πώς οι λευκοί βλέπουν το Ισλάμ. Και λέει ότι έτσι κι αλλιώς το Hollywood αυτό που κάνει είναι να κάνει exploit κουλτούρες, να τα θυσιάζει όλα στο βωμό του κέρδους. Οπότε λέει, εφόσον και τα άτομα που ανήκουμε στο Ισλάμ μεταξύ μας, άμα ρωτήσεις δύο άτομα, δεν θα συμφωνήσουν το τι είναι το Ισλάμ και ποια είναι τα χαρακτηριστικά του. Οπότε λέει εμάς, δεν θα πρέπει καν να μας αφορά αυτό, γιατί είναι ένα προϊόν λευκών, το οποίο απευθύνεται κυρίως σε λευκούς. Οπότε, let it be και γενικά δεν θα το πάρω και σοβαρά υπόψη μου. Ναι, αλλά αυτό κάπως ουσιαστικά σου λέει ότι δεν μας ενδιαφέρει γενικά το cultural appropriation. Δεν θα έπρεπε να μας αφορά, γιατί είναι για λευκούς, από λευκούς για λευκούς. Δεν αναφέρονταν στο cultural appropriation, στο πώς απεικονίζεται η ανατολική κουλτούρα και βάζω ανατολική, όλη η Ανατολή. Ναι. Όλο αυτό, ακριβώς. Ναι. Ναι, απλά θα βάλουμε αυτό, να μην κάνει ζημιά. Ναι. Να μην είναι όλοι. Παλιά γινόταν ζημιά με το Hollywood, ενώ υπήρξε Μιλάει για το τώρα σχολιάζοντας το Dune το 1. Ναι, το βάζω τώρα πολύ είναι περιληπτικά. Ναι. Έχει νόημα να το διαβάσει κάποιο άτομο αυτό το άρθρο του. Συμφωνώ με όλο αυτό. Ζημιά να μην κάνει, ρε φίλε, να μην είναι καρικατούρες τρομοκρατών. Αυτό που συζητήσαμε και πριν, το ότι το πώς το να μην κανονικοποιεί ήδη υπάρχοντα στερεότυπα. Επίσης δεν είναι τυχαίο το ότι αυτό το έγραψε για το πρώτο, το Dune. Δεν ξέρω τι θα έλεγε για το τωρινό. Δεν αλλάζουν και πολλά. Ενώ πιο πολύ επιβεβαιώνει αυτό που... Δηλαδή το πρώτο ήταν... Γιατί δεν σου έδειχνε το arc. Δεν σου έδειχνε ακόμα τι θέλει να πει. Νομίζω ότι τώρα είναι πιο εύκολο να το πεις από την πρώτη ταινία. Πρώτη έπρεπε να δεις ωραία, μου το έδειξε αυτό. Τι θες να πεις με αυτό. Άμα δεις μόνο την πρώτη ταινία σε φάση πάμε για White Savior. Ναι. Η δεύτερη ταινία σου λέει ότι όχι, πάμε για κάτι άλλο. Πάμε για κριτική στο μεσιανικό μύθο. Μόνο μέσα από τα μάτια της Τσάνη, δυστυχώς. Ναι, το οποίο είναι ένα πράγμα και άλλο πράγμα είναι το πώς απεικονίζεται η συγκεκριμένη κουλτούρα. Πώς σας φάνηκε το plot twist ότι είναι Harkonnen? Αδιάφορο πλήρως. Ναι, συμφωνώ. Αυτό είναι από τις αποτυχίες που έκανε ο Villeneuve στο adaptation. Εγώ δεν θυμάμαι το διάβαζα. Ρε τι λες τώρα. Δηλαδή είχα πετάξει το βιβλίο σας. Τι λες μωρέ. Γιατί? Γιατί ο τρόπος που σε κατευθύνει και το συμβαίνει και το μαθαίνει. Δεν θυμάμαι καθόλου. Θυμάμαι τα λίγα πράγματα που θυμάμαι να το διάβασα στο βιβλίο μου.
Άντερ μαλάκα τώρα. Δεν το πίστευα. Το Ήταν οποίο ωραίο. όμως, Τώρα ήταν. σημαίνει και κάποια πράγματα όμως. Είναι αυτό ότι πρέπει να σημαίνει κάποια πράγματα. Να έχουν κάποια χαρακτηριστικά. Ναι, αλλά δεν έδειξε τι σημαίνει αυτό και Ναι. γιατί. Ότι απλά σκότωσε τον παππού του και οκ. Ναι. Ναι, δηλαδή εγώ να μάθανα τώρα ότι αυτός είναι ο τύπος, ξέρω εγώ, που θέλω να σκοτώσω, είναι παππούς μου, δεν πήγα να τον πω. Έλα παππού, ξέρω εγώ. Βέβαια, Ποιος είσαι εσύ? άλλο ένα πράγμα που έκλειψε στο Star Wars. Ξεφτύλα. Τι Δηλαδή. εννοείς, τα γλωσσόφυλλα συγγενείς? Πέρα από αυτό. Το You're my father, παιδί μου. Είναι ότι κάπως ο καλός, Ναι. νομίζω είναι καλός, ότι τελικά δεν είναι Grandfather. καλός, είναι γιος του κακού. Οκ. Βασικά. ναι. Όλα χάλια, ρε φίλε. Και δεν Μα είναι του είναι κακού όμως- κακού, δεν είναι του Emperor, είναι του First of the Emperor. Δηλαδή κάπως όλο. Ο οποίος βγαίνει από ένα τάγκ. Δηλαδή τώρα, άμα ξεκινήσει αναλογίες με Star Wars, γίνεται γελιοδέστατη κατάσταση. Γελιοδέστατη. Σε ένα desert planet, ένα παιδί. Τώρα όλο. Ποιο είναι το παιδί αυτό? Η Τσάνι. Όχι, ο Luke και ο Πολ. Ο Λουκ είναι στο Desert Planet ήδη. Ο άλλος Ναι, δεν σου πήγε. σκάει πριγκιπέσος. Δεν είναι, desert. δεν είναι το που ξεκινάει η ιστορία, είναι το που πάει περισσότερο. Άντε καλά. Καλά, είναι, Αν και ξέρεις τι, όλο αυτό έχει να κάνει περισσότερο με το τι. υπάρχει το The Force και το The Voice, ας πούμε. Το ίδιο πράγμα κάνουμε. Εντάξει, ναι. Εντάξει, απλά ο ένας Κάνει- μαστουρώνει, μόνο μαστουρώνει αυτό. Υπάρχει και The Και Spice, βλέπει. υπάρχει και The Spice στο Star Wars. Το Dune το κάνει καλύτερα. Προφανώς, τι κάνει καλύτερα. Όλο. Μπορείτε να με κολλήσετε με Όχι, όχι. Ξέρεις τι, εγώ σκέφτομαι ότι έχεις φάει μια σφαλιάρα ότι το Joker δεν είναι και τόσο καλή ταινία. Έχεις φάει μια σφαλιάρα ότι το Dune είναι καλύτερο από το Star Wars. Θα συνεχίσεις να είσαι σε αυτό το podcast στις επόμενες Πρέπει, εβδομάδες. όχι, στο Είναι- επόμενο podcast πρέπει να πάρεις θέμα στους πίσω. Σίγουρα είναι καλύτερες οι ταινίες Dune Part 1 και 2 από οτιδήποτε έχει βγει Star Wars εκτός από το Rogue One Μετά το και το... πώς το λέγανε, Andor. Θεωρείς δηλαδή το Rogue One καλύτερο από το Dune την ταινία? Not. Καλό είναι, αλλά μιλάμε Ναι, τώρα εντάξει, δεν για... το σκάλω. Μιλάμε Εντάξει, για δεν το μια- σκάλω. Εντάξει. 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 Θέλω να πω ότι ξέρεις τι, είναι το... Αυτά... αυτή η... πες το. Κόφτο. Το plot twist Ναι. είναι ότι καταρχήν η μάνα του είναι κόρη του Ναι. Χάρκονεν. Άρα μια Bene Gesserit έκανε παιδί, το έκανε θηλυκό, γεννήθηκε, τη δώσανε στον πατέρα για να γίνει Πώς το όχι λέγανε? όχι η γυναίκα του, γιατί δεν μπορούσε να την παντρευτεί επισήμως. Ναι. Να κάνει παιδί Επίσης το οι οποίο Jedi να έχει δεν μπορούσαν τα να δύο παντρευτούν. DNA, Harkonnen και τα λοιπά, για να βγει αυτός ως πιθανός Που είναι μεσσίας. πάνω κάτω αυτό που είχε κάνει και πώς το λένε, η Γαλλίδα, η Σεϊντού. Ηλία Σεϊντού Εμένα- με τον Που έχει άλλο. κάνει παρόμοιο πράγμα. Συγγνώμη, Οπότε όμως. πάλι εδώ πέρα επιβεβαιώνει αυτό που σχολίασες πριν, το ότι το πώς ο τρόπος της γυναίκας να μαχηθεί πάντα είναι manipulator. μέσω της manipulator και μέσω της μήτρας της. Της αναπαραγωγής. Αυτό. Sexist. Βέβαια, Εκτός από τη Τσάνη, η Φουντό, πώς τη λένε, Θεέ μου, πεθαίνω για αυτή τη γυναίκα. Η Χαλίδα, η... Σεϊντού. Σεϊντού. Συχνά πάντα, ρε. Συχνά. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Όχι εμφανισιακή, σαν ηθοποιό, σαν presence, ρε παιδί μου. Είναι φοβερή. Τι πρόσωπο είναι. στιβαρό. Τι πρόσωπο είναι αυτό, ρε φίλε. Τι αλόκοτο φοβερή. Και παίζει και πολύ ωραία. Έπαιξε λίγο για μένα. Δηλαδή θα λαχταρούσα να τη δω κι άλλο, ρε παιδί μου, τη συγκεκριμένη. Και να μου βλέπω τη Ζεντάι. Όχι. Να, αυτή είναι η εκδίκησή μου. Δεν μ' αρέσει Ζεντάι.
Κλείνουμε λοιπόν την εκπομπά. Για πες, τι έχεις Να να ολοκληρώσω απλώς το επιχείρημα του άρθρου που ανέφερα πριν, ότι λέει στην ουσία ότι έτσι κι αλλιώς το Hollywood είναι αυτοαναφορικό και γυρνάει γύρω από τον εαυτό του και αυτό που θέλει να κερδίσει είναι το χρήμα, και ότι γενικά για να ξεφύγεις από αυτό το κομμάτι πρέπει να αλλάξεις interlocutors. Ανθρώπους με τους οποίους διαλέγεσαι. Ναι. Οπότε λέει ότι δεν θα κάνεις fight, δεν θα αντικρούσεις το Hollywood με κριτικά και λογικά επιχειρήματα, θα το αντικρούσεις με ταινίες όπως του Ακίρα Κουροσάβα, κάτι άλλο ονόματα, Αμπάς Κιαροστάμι, Ελία Σουλεϊμάν κτλ. Έχει διάφορα ονόματα, που λέει ότι στην ουσία με αυτά θα κάνεις celebrate και θα γυαλίσεις οποιαδήποτε αναπαράσταση, οποιασδήποτε κουλτούρας με έναν πολύ glorious way, και glorious way, ότι εκεί νικάς, εκεί κερδίζεις, ότι δημιουργώντας άλλου είδους τέχνη και όχι κριτικάροντας την τέχνη του Hollywood. Μάντεψε όμως. Θα έρθει μετά ο Λούκας, θα πάρει τον Κουροσάβα, θα το πάρει όλο και θα σου κάνει Hollywood. Και αυτό είναι το Hollywood, έτσι. Και θα νικήσει πάλι σαν το τον Oscar. Χάρκονεν καταναλωτικό. Oh my god. Έλα, κλείστο. Λοιπόν, είμαι το Σαμπάρ, Monkey Bruce, Ledger κτλ. Καλά, το λες βαριέσαι ρε παιδί. Τσεκάρετε. Θα σκάσουμε μύτη σε κάποια μπαζάρα εδώ στην Αθήνα μέσα Απριλίου και Μαΐου. Yes. Και εμείς με τα δικά μας και Trippin' May εδώ, Μαγία, για πες. Τι ετοιμάζεις? Μια καινούργια σειρά με τσάντες που τη ζωγραφίζω στο χέρι. Είναι χοντρό το ύφασμα, είναι οργανικό βαμβάκι. Αυτά. Εγώ τίποτα δεν ετοιμάζω. Κλείσει την εκπομπή με λίγη τέτοια. Βασικά ψαλμοδία. όχι, να σου πω κάτι. Ναι, θέλω ψαλμοδία. Να σου πω κάτι. 24 του μηνός θα παίξουν η παράσταση Κόκλες που έχω γράψει τη μουσική και έχω κάνει βοηθός χορογράφου στο Άνω Σπίτι. Να που είσαι και εσύ και Ζεντέια και Νιάρος. Εκεί καταλήγουμε λοιπόν στο επεισόδιο. Δείξαμε με ταλαντούχους, μπορεί άχρησες όλα. 24 Μαρτίου. 24, τι μήνα έχουμε? Μαρτίου. Πού? Στο Άνω Σπίτι, έτσι λέγεται, στην Αλεξάνδρας. Παράσταση Κόκλες. Ώρα δεν θυμάμαι. Φιλιά. Ψαλμοδία. Ποια ψαλμοδία? Φιλιά. Ψαλμοδία. Ποια ψαλμοδία? Τι στύπησες από τον Γιον?